Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο φιλόξενο χώρο της Αποκοπηλίας Καλυπούνη. Η βιβλιοθήκη επέλεξε το συγκεκριμένο χώρο παρότι είναι μακριά και στο κέντρο της πόλης, γιατί θέλουμε να εστιάσουμε σε όλο το μήνυμα που στέλνει το βιβλίο Ακάκη του Κώστα Προμίδα, που μιλάει για την εποχή που η Ελλάδα μεγαλούργησε μέσα από την βιομηχάνησή της και από τις επιχειρήσεις και τους ανθρώπους που εργάστηκαν πάνω στον τομέα αυτό, αξιοποιώντας του τόπου τους τα προϊόντα. Ο Κώστας Προμίδας είναι σπουδάσης. Καλώς ήρθες, Κώστα. Θέλω σύντομο το βιογραφικό σου, νομίζω το θυμάμαι. Έχει σπουδάσει θέατρο, ηθοποιός. Στο χωριό. Στα πάντα των Μουσιάνης. Είναι συγγραφέας. Το βιβλίο του Ουρανός τιμήθηκε με το κλασικό βραβείο 2017, αλλά και ο Ακάκιος επίσης. Θα μας τα πει καλύτερα και ο ίδιος. Και θα δούμε και ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον βίντεο για την ιστορία του, αυτή που περιγράφεται μέσα στον Ακάκιο, του Λευτέρη Μαντζίκα, που από τα Νήπειρο ξεκίνησε και κατέκτησε τον κόσμο. Μέσα από εξαγωγές στα ζυμαρικά που είναι ονομαστά και όλοι τα ξέρουμε. Να δώσω τον λόγο στον Κώστα Προμίδα, να τον καλωσορίσω και να περάσουμε όμως. Δύο χρόνων μόλις έχασε την άνοδο από ισπανική γρήπη. Μεγαλώνοντας, δεν θυμόταν ούτε το πρόσωπό της. Σε όλη τη ζωή θα αναζητούσε με καημό τη μοναδική φωτογραφία της, χαμένη και αυτή στο αρχείο κάποιου φλανόδη φωτογράφου. Από τον πατέρα του τον Χρήστο, ένα στοχό αρτεργάτη, έμαθα μια εντύπωση, τη σημασία της γνώσης. Με 1000 στηρίξεις κατάφερε να τελειώσει το νυχτερινό εξετάσιο γυμνάσιο στην Αθήνα, καθώς και μια νυχτερινή υπουργική σχολή. Τα πρωινά δούλευε στο πατοπολείο των αδερφών Κίκης, μαθαίνοντας στην πράξη τις αρχές του εμπορίου. Τη σχέση ποιότητας-τιμής, τη διαπραγμάτευση, την επαφή με το πελάτη. Και κάτι ακόμα, να μην αφήνει τίποτα στην τύχη, καμιά ευκαιρία να πηγαίνει χαμένη. Πνεύμα επιχειρηματικό κατάλαβε γέρος πως στη φτωχή μεταπολιτική Ελλάδα η φθηνή τροφή που στα ζυμαρικά θα ήταν περιζήτητη. Έτσι, το Μάρτιο του 1945, μαζί με το φίλο του Εμμανουήλ του Αναστασίου, έναν μικρασιάτη πρόσφυγα, αγόρασαν με ελάχιστα κεφάλαια την μικρή βιοτεχνία ζυμαρικών Μαλαϊκό, που πολύ σύντομα με την εξαγορά και άλλων μικρών εργαστηρίων και τη μεγάλη βιομηχανική μονάδα στην Πάρτα, εξελισσόταν στη μεγαλύτερη μακαρονοπηλία τη Ελλάδα. Η Μίσκο ουσιαστικά γεννήθηκε το 1953, όταν οι Λευτέρης Μαντζίκας και οι συνεταίρους του αγόρασαν την επωνυμία μιας πτωχευμένης εταιρείας ζυμαρικών που ανήκε στους Μιχαηλίδη και Κωνσταντίνη. Το όνομα Μίσκο, από τα αρχικά των επωνύμων των πρώτων διοκτητών, τους φάνηκε έπικο, πιασάρικο. Αργότερα θα θυμόντουσαν γελώντας την ημέρα εκείνη που έδωσαν 10.000 δραχμές και ένα βράσο 5 γράμματα. Από εκεί και πέρα κοινοτομήσαν τα δέκατα μία την άλλη. Η Μίσκο υπήρξε η πρώτη ελληνική βιομηχανία ζυμαρικών που συσκεύασε τα μακαρόνια σε κυλινδρικά πακέτα του ενός κιλού, που έψαξε στην αγορά νέα προϊόντα, που εκκρέμισε στη διαφήμιση. Φαίνεται πως στη διάρκεια ενός ταξιδιού στον εταίρο, ο Λευτέρης Μαντζίκας και ο διαφημιστής του είδαν με καλό για να φωνάξει έναν άλλο που είχε ξεκινήσει για τα ψώνια της μονής πάνω στο παϊδαράκι του: Ακάκιε, μην ξεχάσει τα μακαρόνια. Αυτή η αληθινή ιστορία θα γινόταν ένα από τα πιο επιτυχημένα ελληνικά commercials όλων των εποχών. Το 1955, όταν η διαφήμιση άρχισε να προβάλλεται στα σινεμά, ο κόσμος έβγαινε από τις αίθουσες και τις υδροτραγουδούσε. Ακάκιε, τα μακαρόνια να είναι Μίσκο. Ο Ακάκιας με έναν τρόπο συμβόλιζε αυτό που ήταν η σημαία του Λευτέρη Μαντζίκα. Την αρνότητα, την καθαρότητα των πρώτων υλών, την κορυφαία ποιότητα. Το 1978 η Μίσκο ήταν μια από τις μεγαλύτερες βιομηχανίες ζυμαρικών στην Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη με μεγάλη εξαγωγική δραστηριότητα. Με δεκάδες τιμές, βραβεία και διακρίσεις. Για κανένα τίτλο ο Λευτέρης Μαντζίκας δεν ήταν περισσότερο περήφανος όσο για εκείνον του Μέγα Επιρώτη Ευεργέτη, μιας και σε όλη του τη ζωή πρόσφερε ενίσχυση οικονομικά με δωρεές αμέτρητους οργανισμούς, ιδρύματα, εκκλησίες, νοσοκομεία και φυσικά την πατρίδα του, τη Λιγοψά. Χορταίνει καλοσύνη μόνο που την προσφέρει απλόχητα, έλεγε. Το 1992 η Μίσκο εξαγοράστηκε από την Ιταλική Barilla SPA. Ο Λευτέρης Μαντζίκας διατήρησε τον τίτλο του επίθυμου πρόεδρου της εταιρείας και συνέχισε να κάνει το καλό σε χιλιάδες ανθρώπους, ανταποκρίνοντας την αγάπη, τη βοήθεια, τη στήριξη που γνώρισε και εκείνος στο πλευρό της αγαπημένης του γυναίκας, της Μαρίνας Δίσκου. Μαζί απέκτησαν 2 χώρες, η Βασιλική και την Ειρήνη. Χάρηκαν 4 χρόνια,
67 υπέροχα χρόνια. Η Μαρίνα πέθανε το Φεβρουάριο του 2008. 11 μέρες αργότερα, στις 28 Φεβρουαρίου, ο Λευτέρης Ματζίκας την ακολούθησε σε ηλικία 91 ετών, πλήρης ημέρων και ευτυχισμένος, γνωρίζοντας βαθιά μέσα του πως εκείνη η μάνα, που ποτέ δεν είδε το πρόσωπό της, θα ήταν περήφανη για εκείνον. Αυτό λοιπόν είναι το αφιέρωμα. Τι κάνει, Ησυχία. Ησυχία, σου πρέπει να σας πω ότι είναι πολύ ωραίο, διότι εδώ μέσα ο χώρος και ειδικά η ιστορία που πρόλαβα και με ενημέρωσε εδώ η Μάρτα που προδιάσαμε, ταιριάζει πάρα πολύ με την ιστορία του. Δηλαδή έχει πολλά κοινά στοιχεία, διότι πρόκειται για μια καλαδόηση πιο παλιή. Το 1800 πότε, το 1850 ξεκίνησε εδώ η επιχείρηση αυτή. Εντάξει, ο Ελεύθερος Ματζίκας είναι πιο παλιά. Θεωρείται μια από τις πιο παλιές εταιρείες που υπήρξαν. Άρα συνεχίζει να υπάρχει, βέβαια δεν ανήκει πλέον. Έχει εξαγοραστεί από μια αποδευτική. Σε αντίθεση με τη δικιά σας εταιρεία που συνεχίζει από ό,τι βλέπω να είναι οικογενειακή. Βλέπω εδώ τον κύριο. Κάτι ναι, λοιπόν. Το ξέρω την άλλη τον Ελκούνη, αλλά μέσα στο στόμα στη Δημοκρατία και τον Ελκούνη. Τον κύριο Κακούνη, βλέπω εδώ τον Ανουσιό, βλέπω είναι μια οικογενειακή επιχείρηση. Από τις λίγες πια οικογενειακές επιχειρήσεις που υπάρχουν στην Ελλάδα, γιατί οι επιτυχημένες επιχειρήσεις στην Ελλάδα δυστυχώς οι περισσότερες έχουν εξαγοραστεί από πολυεθνικές, όπως και συγκεκριμένοι. Στο βιβλίο δεν θα βρείτε ούτε μία φορά τη λέξη μίσκος. Δεν είμαι επίτηδες. Όταν το είχα συζητήσει και με τον εκδοτικό μου και με τους ανθρώπους, λέω θα γράψω το βιβλίο Ακάκιε, που ουσιαστικά είναι βασισμένο σε αυτή την πολύ γνωστή διαφήμιση που όλοι μας θυμόμαστε και γνωρίζουμε. Ειδικά εμείς παλιότεροι, το Ακάκιε με ζητάει στα μακαρόνια με μίσκο, αλλά δεν χωρίς να αναφέρω την μία φορά τη λέξη μίσκο σε όλο το βιβλίο. Δεν αποκλείεται να το κάνετε, αυτό το κάνει. Κι όμως, δεν ξέρω πώς θέλετε να διαβάσετε το βιβλίο από εδώ και εσείς. Τι του κουνάς και το χέρι εσύ. Το έχω διαβάσει μια φορά, θα του δώσεις εξετάσεις πιθανά. Σκέψου αν δεν είναι εξετάσεις τόσες φορές. Λοιπόν, και το έκανα γιατί δεν ήθελα, γιατί έτσι κι αλλιώς το Ακάκι είναι συνηθισμένο με αυτή τη διαφήμιση που άφησε εποχή στην ελληνική τηλεόραση, στο ιστορικό σινεμά στην αρχή και στην ελληνική τηλεόραση. Έχει σταματήσει πλέον να παίρνει αυτή τη διαφήμιση, έχει αλλάξει τελείως η διαφημιστική καμπάνια της εταιρείας πλέον. Αλλά πρέπει και πρόσφατα να γίνει από 2-3 χρόνια. Τι σκάβεις με τον Πάπο τώρα πίσω. Μπάρμαν, ναι. Ησυχία. Ως παλιός μπάρμαν το λέω τώρα, ξέρεις, και εγώ γιατί ξέρω. Αυτά με μόνο στους μήνους του Γκρίπης, τον ερμό μου. Τι σας έλεγα πριν? Για να το κάνω επίτηδες για να δω παρακολουθεί. Η λέξη μίσκο, ναι. Η λέξη μίσκο. Λοιπόν, το Ακάκι ήταν το 8ο στο Ρωμάνι, δεν κάνω λάθος, πρέπει να πάω προς τα πίσω μετά. Έχω μάθει να μετράω, ξέρω τώρα ποιο είναι. Στο Ρωμάνι που κάνω πραγματικά και δεν ήμουν να κάνω στην πραγματικά. Είναι μια ιστορία την οποία όταν μάθαινα για αυτόν τον άνθρωπο, θα σας πω τη σχέση που έχω, μια ιδιαίτερη σχέση με αυτόν τον άνθρωπο, όταν μάθαινα λοιπόν για αυτόν τον άνθρωπο και μίλαγα μαζί του κάποια μεσημέρια το 2005, το 2006, το 2007 και μου αφηγούνταν όλες αυτές τις υπέροχες ιστορίες αυτής της χαμένης εποχής, της περασμένης εποχής, από το πώς ξεκίνησε από το χωριό του από τα Γιάννενα, πώς πέρασε στον πόλεμο, πώς μετά τον πόλεμο και μετά από τον φίλο, δημιούργησε αυτή την πολύ μεγάλη εταιρεία. Δεν περίμενα ποτέ ότι, γιατί τότε εκείνη την εποχή εγώ ήμουν ηθοποιός. Η δουλειά μου ήταν ηθοποιός, δεν υπήρχε στο μυαλό μου το κομμάτι το συγγραφικό. Δεν δηλαδή πίστευα ότι θα γίνω ποτέ συγγραφέας και θα γράψω βιβλία και μάλιστα θα φτάσω αυτή τη στιγμή να γράψω 11 το απολύτω το 10 στην ιστορία μου. Όταν λοιπόν μου λέω όλες αυτές τις πολύ ωραίες ιστορίες του Παππούς Λευτέρης, πραγματικά είχα συγκλονιστεί γιατί περνούσε ουσιαστικά και τα ιστορικά στοιχεία, δηλαδή μου λέγε και πράγματα που είχαν να κάνουν με την ιστορία της Ελλάδας, της σύγχρονης Ελλάδας, του προηγούμενου αιώνα που ξεκίνησε ουσιαστικά η ζωή του ξεκινάει την από την αρχή και ένα το νήμα της ζωής του από την αρχή. Από τότε λοιπόν που γεννιέται. Και έτσι κλείνουν τα κινητά, γιατί δεν μ' αρέσει να γίνει το στήμα. Όχι καλά για σένα. Πιάνω το νήμα της ζωής του από την αρχή
Την εποχή που η Ελλάδα, γενικότερα ο κόσμος όλος είχε συγκλονιστεί από την Ισπανική γρίπη του 1916, θα φαντάζομαι ότι θα έχετε ακούσει γι' αυτό. Είναι η εποχή που έχει γεννηθεί ο Λευτέρης ο Ματζίκας, είναι μικρός, είναι ενός έτους και χάνει τη μητέρα του από την Ισπανική γρίπη. Πεθαίνει η μητέρα του από την Ισπανική γρίπη και πολλοί χιλιάδες κόσμος τότε, στα Γιάννενα, που ταυτόχρονα εκείνη την εποχή από μια μελέτη που έκανα και διάβασα την διατροφή μιας πανεπιστημιακού, εκείνη την εποχή, 1916-1917-1918, τα Γιάννενα μαστιζόταν από 3-4 διαφορετικές επιδημίες. Γρίπης, της Ισπανικής γρίπης, διφτερίτιδας και δεν θυμάμαι τι άλλο. Πέθανε ο κόσμος στον δρόμο κυριολεκτικά. Δηλαδή τους μαζεύανε τα καρότσια. Χάνει λοιπόν τη μητέρα του σε αυτή την ηλικία και προσέξτε, δεν το αναφέρω τυχαία, δεν αναφέρω τυχαία αυτή την απώλεια της μάνας, διότι η απώλεια της μάνας μέσα σε όλο το βιβλίο είναι καθοριστική. Όπως τελειώνει και το βίντεο, δεν ξέρω αν θυμάστε πώς τέλειωσε το βίντεο, με τον τρόπο που τέλειωσε το βίντεο, υπάρχει μια φωτογραφία, υπάρχει αυτή η καταπληκτική φωτογραφία, που είναι πραγματική φωτογραφία, στην οποία απεικονίζεται το χωριό του 1915-1916, λίγο πριν το θάνατό της. Είναι όλο το χωριό τότε, φωνάζανε, γυρνούσε αυτός ο γυρολόγος, ο φωτογράφος, ξέρετε, με το τρίποδο και με όλο αυτό το κομμάτι του, τον μπραφ που έβγαζε τη φωτογραφία. Και τι κάνανε στα χωριά, μαζευόντουσαν όλοι στην πλατεία του χωριού για να βγάλουν μια φωτογραφία να υπάρχει ένα μυστική του χωριού. Τώρα φανταστείτε πόσα χρόνια πίσω. Και έτσι υπάρχουν κάποιες φωτογραφίες από τα παλιά, τα χρόνια που βλέπει στο χωριό. Σε αυτή τη φωτογραφία λοιπόν, μέσα που είναι γύρω στα 300 άτομα περίπου, όλο το χωριό εκείνη την εποχή και παραπάνω, είναι και η μητέρα του Λευτέρη Ματζίκα. Κάποια από τις γυναίκες που υπάρχει εκεί μέσα, είτε στο μπροστινό, στα μπροστινά πλάνα, στα μπροστινά πρόσωπα, είτε στα πίσω, είναι και η μητέρα του Λευτέρη Ματζίκα. Ο ίδιος δεν έμαθε ποτέ ποια είναι πραγματικά η μητέρα του. Δηλαδή στην ουσία δεν είδε ποτέ το πρόσωπο της μάνας του. Ήξερε ότι σε αυτή τη φωτογραφία με τα 300 άτομα είναι μοναδική φωτογραφία που έχει σωθεί. Τα υπόλοιπα θα τα δείτε στο βιβλίο πώς έγινε η ανέρωση της φωτογραφίας, πώς βρήκε τη φωτογραφία και πώς άρχισε να ψάχνει όλο αυτό. Αλλά στην ουσία δεν έμαθε ποτέ πώς ήταν το πρόσωπο της μάνας του. Αυτό το καθόρισε πολύ σαν άνθρωπο. Το καθόρισε πολύ η απώλεια της μητέρας του. Μετά ο πατέρας του ξαναπαντρεύτηκε και μια μητριά, η οποία εντάξει, όλα καλά. Θα τα δείτε, δεν σας λέω και πολλά πράγματα, διαβάστε και το βιβλίο έτσι. Δεν έχει νόημα να σας πω την ιστορία. Όταν λοιπόν μίλησα και γνώρισα αυτόν τον άνθρωπο, έχοντας μάθει και πολλά πράγματα για την ιστορία του, καταλάβαμε ότι απέναντι μου είχα ένα κομμάτι της ελληνικής ιστορίας που ναι, δεν έχει να κάνει με έναν υπέροχο άνθρωπο που τους δημιούργησε μια μεγάλη αυτοκρατορία, μια βιομηχανία σημαντικών, η οποία δεν ήταν μόνο στην Ελλάδα, δεν ήταν μόνο στην Ελλάδα, εξήγαγε σε πολλές χώρες. Στη Μέση Ανατολή είχε ρεκόρ εξαγωγών στο φιδέ, στο διάστημα φιδέ. Αυτό που με συγκλώνησε ήταν ότι μάθανε ταυτόχρονα, ακόμα και τώρα μετά το θάνατο, έφυγε από τη ζωή, μάθανε και όλες αυτές τις αγαθοεργίες και τις φιλανθρωπίες που έκανε. Πράγματα που τότε δεν τα ήξερα. Δεν ήξερα πολλά. Ήξερα ότι ένας άνθρωπος που είχε δωρήσει διάφορα πράγματα, μετά το θάνατό του βγήκαν πολλά στην επιφάνεια. Προσέξτε, ακόμα εγώ δεν έχω αποφασίσει καν ότι θα γίνω συγγραφέας. Αυτά που σας λέω τώρα, αυτό το βιβλίο, είναι 2008, πέφτει το 2008, 2009, 2010. Ανακαλύπταμε ιστορίες από ανθρώπους που ευεργέτησε, οι οποίοι μετά το θάνατό του βγήκαν και τα λέγανε. Εμένα μου σπούδασε το παιδί, εμένα μου έδωσε λεφτά και έφτιαξα το σπίτι μου, την εκκλησία αυτή την έφτιαξε, όλες αυτές τις στολές. Δεν υπήρχε σύλλογος εκπαιδευτικός στα Γιάννενα και στην Ήπειρο και λοιπά, να μην έχει πάρει όλες τις στολές από τον Λευτέρη Ματζίκα. Έρχεται λοιπόν η στιγμή που εγώ ξεκινάω, κάνω μια στροφή στην καριέρα μου ηθοποιός το 2011 και αποφασίζω και θέλω να κάνω και κάτι άλλο στη ζωή μου. Είχα λιγάκι κουραστεί από αυτό το κομμάτι της υποκριτικής, το οποίο πια δεν είχε δώσει πολλά πράγματα. Και λέω, δεν ξεκινάω να γράφω έτσι ερασιτεχνικά. Δηλαδή, τελείω όπως και κάποιοι πολλοί ακόμα γράφουν διάφορα βιβλία. Σε αυτό και έγραψα το πρώτο βιβλίο που είχε να κάνει με την ανατολή της χώρας μου. Καθόλου καμία σχέση με την ιστορία. Το μπαμπά Μεγάλος Σένι, το πρώτο βιβλίο. Αυτή είναι η πρώτη ιστορία που έγραψα. Και ουσιαστικά τι έγραψα σε αυτό το βιβλίο, έγραψα το πώς αντιλαμβάνεται ένας μπαμπάς την ανατροφή του παιδιού του, μεγαλώνοντάς του και όντας κοντά του. Αυτό το βιβλίο είναι πολύ μεγάλη επιτυχία. Κάτι που για μένα δεν το περίμενα. Δεν περίμενα δηλαδή ένα τέτοιο βιβλίο, τόσο ειδικό βιβλίο που απευθύνεται όχι μόνο σε γονείς, αλλά κυρίως σε μπαμπάδες. Εξαντλήθηκε η πρώτη έκδοση, βγήκε η δεύτερη έκδοση και ο τότε εκδότης, γιατί μετά άλλαξε εκδότη, μου λέει: θέλω να κάνω τη ιστορία. Τώρα, αφού πήγαμε πολύ καλά, ο εκδότης σκέφτεται χωρικά όπως καταλαβαίνετε, γιατί θέλω να κάνω τη ιστορία. Με χαρά μου, σου κάνω τη ιστορία. Δεν έκανε έτσι να πω. Μήνυμα. Συνήθως είναι αυτά τα προσωπικά, είναι με κρύβει, πρέπει να φλέξει γιατί εκρήγνεται μετά. Έχει πειράσει πάλι. Τουλάχιστον να μας το πείτε από να πούμε ένα δύο στους γονείς μας και στους γονείς μας. Έχουμε φύγει στα παιδιά μας.
στα διάφορα. Και τότε, δεν θα σας πω τώρα εγώ τα βιβλία, θα μας πάρει πολύ καιρό για να φτάσω στο Ακάκι, έγραψα την ιστορία του Η ζωή που έλειπε, το πρώτο μυθιστόρημα. Πώς θα το διαβάσετε το Η ζωή που έλειπε? Εσείς οι δύο θα έχετε διαβάσει όλα αυτά, έτσι. Να κεράσουμε αυτά τα πράγματα. Αυτό δεν είναι το πράγμα τελείως από αυτό, δεν θα ήταν επικίνδυνο να διαβάσει αυτό. Η ζωή που έλειπε πραγματικά ήταν επίσης μια ιστορία που μου είχε αφηγηθεί ο δικηγόρος της οικογένειάς μας το 2006. Προσέξτε, γιατί σας τα λέω αυτά. Τότε εγώ πάλι δεν ήξερα ότι κάποια στιγμή θα γίνω συγγραφέας. Όταν μου αφηγήθηκε αυτή την ιστορία ο φίλος μας ο Δημήτρης, την ιστορία του παππού του από την κατοχή, που είναι μια συγκλονιστική ιστορία, στο τέλος της κουβέντας, αφού μου την αφηγήθηκε και είχα μείνει με το στόμα ανοιχτό, του λέω αυτό κάποια στιγμή πρέπει να το γράψεις με τη ιστορία. Καλά. Όταν λοιπόν το πήρα το 2011, αφού είχα γράψει, δεν στο Παπαδόπουλο, το 2012 εκεί, και του λέω θέλω να γράψω τη ιστορία με την ιστορία του παππού σου, δεν το πιστεύω, είναι αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Και έτσι ξεκίνησε η καριέρα μου ως συγγραφέας. Η ζωή που έλειπε γνώρισε πολύ μεγάλη επιτυχία και αυτό για πρωτοεμφανιζόμενο συγγραφέα και μάλιστα για έναν συγγραφέα που δεν προέρχεται από αυτό που λέμε από τον κλασικό χώρο των συγγραφέων που είναι οι άνθρωποι με φιλοσοφικές, με φιλολογικές σπουδές, με κλασικές σπουδές. Εγώ δεν στο οποίο ήμουν. Μου άρεσε να γράφω και να φυγούν ωραίες ιστορίες. Και μετά ακολούθησαν όλα τα βιβλία. Κάθε χρόνο πια από τότε βγάζω ένα βιβλίο. Φτάνουμε στο Ακάκι, το οποίο όταν το ξεκίνησα λοιπόν και έγραψα τα πρώτα 2-3 μυθιστορήματα, ζήτησα από την οικογένεια, η σχέση μου με τον Λευτέρη Ματζικά, εντελώς τυχαία είναι ο παππούς της γυναίκας μου. Ήταν ο παππούς της γυναίκας μου. Αυτή ήταν η ιδιαιτερότητα σε αυτή τη σχέση. Άρα είχα πρόσβαση απευθείας στον ίδιο και απευθείας σε όλο το υλικό, το αρχαιακό υλικό, ακόμα και τη διαθήκη. Διάβασα δηλαδή πράγματα που εύκολα η οικογένεια δεν θα τα πιστεύω να ξέρω. Το 2014-2015 κάνω μια ανοίξη στην οικογένεια γιατί πρέπει να γραφτεί και ένα βιβλίο η ιστορία του παππού. Τότε λοιπόν ακόμα και εγώ φρέσκος συγγραφέας και εκείνοι ακόμα δεν ήταν πρόσφατος ο θάνατός του, το αφήσανε, δασκελώς. Έφτασε η στιγμή κάποια χρόνια μετά που τους μαζεύω και τους λέω τις δύο κόρες του δηλαδή βασικά, την πεθερά μου και την αδερφή της, τους λέω κοιτάξτε, θέλω το επόμενο μου βιβλίο να είναι για τον Λευτέρη του Ματζίκα. Και θέλω να το κάνω εγώ, διότι αν δεν το κάνω εγώ θα το κάνει κανένας. Και θα χαθεί αυτή η υπέροχη ιστορία. Έχουμε βιβλίο, ναι. Θα χαθεί αυτή η υπέροχη ιστορία αυτού του ανθρώπου. Όπως χάνονται και πάρα πολλές ιστορίες άλλων σημαντικών ανθρώπων, τις οποίες κανένας δεν καταγράφει. Δεν το κάνει επίτηδες, δεν υπάρχει κάποιος να το κάνει. Δηλαδή σκέφτομαι ότι εδώ που βρισκόμαστε, αν πάμε στο 1850, ας πούμε, δεν ξέρω, λεπτομέρειες τώρα, και ξεκινήσω και ρωτήσω 10 πράγματα εδώ τους ιδιοκτήτες, είναι βέβαιο ότι μπορεί να γεννηθεί ένα μυθιστόρημα. Γιατί αποκλείεται αυτή η επιχείρηση από το 1850 έως σήμερα να μην έχει διανύσει δύσκολες στιγμές, περνώντας από την τουρκοκρατία, από όλα αυτά που συνέβησαν και ενδιαφέρον. Έχει ένα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Πραγματικά μπορεί η ιστορία αυτή τη επιχείρηση εδώ έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Από τον πρώτο που το ξεκίνησε μέχρι τον τελευταίο που σήμερα δεν ξέρω ποιος είναι, φαντάζομαι ότι θα είναι κάποιο από τα παιδιά των παιδιών των παιδιών των παιδιών των παιδιών του Νίκος. Ποιος είναι ο Νίκος? Γεια σου, Νίκο. Το έχουμε εδώ. Δεν έχεις παιδί, εσύ δεν υπάρχει επόμενος. Άρα εσύ είσαι ο τελευταίος στη γραμμή. Δηλαδή, εγώ θα ξεκίνησα να γραμμιστώ με σένα. Να κάτσεις να κοιτάς τη φωτογραφία του προ-προ-πάπου σου και εκεί να ξεκινάει η ιστορία. Είδατε τι σας λέω τώρα. Αυτό θα είναι πραγματικότητα. Πιο πιθανό είναι να μην το κάνει κανένας αυτό. Εγώ εύχομαι να το κάνει κάποιος. Κοίταξε, Νίκο, άμα μου δώσει κάτι το κάνω εγώ. Άμα μου στέλνεις και κοδιάκια με μαρέλα, με κατσάκια. Θέλω να πω ότι μετά το Ακάκι με προσέξαν πάρα πολλοί άνθρωποι να γράψουν την ιστορία τους. Και άνθρωποι γνωστοί πια μάλιστα. Εγώ όμως δεν είμαι βιογράφος, είμαι συγγραφέας μυθιστορημάτων. Και τους λέω, εγώ στο Ακάκι λέω είχα την άνεση να αλλάξω και κάποια πράγματα, να σκαρφιστώ με το μυαλό μου κάποια πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν καταγεγραμμένα. Ξέραμε ότι ο παππούς Λευτέρης πήγε στον πόλεμο. Ξέραμε ότι έγραφε γράμματα στην αγαπημένη του γυναίκα εκείνη την εποχή. Δεν ξέραμε ούτε τι λένε τα γράμματα, δεν υπήρχαν γράμματα. Δεν ξέραμε ούτε ακριβώς τι έγινε. Ξέραμε ότι πήγε έγιναν αυτά. Αλλά όλα αυτά ήταν θολά. Εγώ τι έκανα? Είχα ένα περίγραμμα και έπρεπε αυτό να το ντύσω το περίγραμμα. Με τη φαντασία μου. Με πολλές συνεντεύξεις, με πολλή κουβέντα, με ανθρώπους που τον έζησαν, με ανθρώπους που δούλεψαν μαζί του. Διαβάζοντας και πράγματα που βρήκα στα μπαούλα της οικογένειας, στο σπίτι, στο παλιό σπίτι, στο πατρικό σπίτι στην Λιγοψά Ιωαννίνων. Είναι κανένας εδώ την Ήπειρο, έτσι έχει περιπτώσει με την Ήπειρο? Όχι, είναι πολύ μακριά την Ήπειρο, συγγνώμη. Θα μπορούσε. Και
Κι όμως αυτό εμένα μου έδωσε την άνεση. Θυμάμαι ότι είχα φύγει 15 μέρες, χώρο γιατί πάμε πολύ συχνά σε αυτό το πατρικό σπίτι, αλλά 15 μέρες είχα πάει μόνος μου. Και σας είπα, είχα την άδεια και άνοιξα μπαούλα, βρήκα φωτογραφίες καταχωνιασμένες πώς να πω σε χαρμάδες. Ξεχασμένες. Δηλαδή, λέγανε μετά, πού ήταν αυτή η φωτογραφία, ας πούμε. Γιατί κανένας δεν την είχε ψάξει, δεν είχε ασχοληθεί. Και ουσιαστικά τι έκανα, κατέγραψα μια ιστορία ενός ανθρώπου, η οποία δείχνει τη θέληση, το πάθος για τη δουλειά του, το όραμα που είχε για να καταφέρει ένα φτωχό παιδί που φεύγει από τα Γιάννενα, εκεί περίπου στα τέλη της δεκαετίας του 20, και φτάνει στην Αθήνα με τρίπια τσαλούκια από το περπάτημα και δημιουργεί μετά το 1952 που εξαγόρασε τα 5-7 γράμματα που μισοέφρονες με μικρή βιοτεχνία σημαντικών και μαζί με τους συμμετέρους του δημιούργησε αυτή την πρώτη μεγάλη βιομηχανία και δημιουργεί ουσιαστικά μια αυτοκρατορία που έφτασε να έχει 800 εργαζόμενους. Και αυτούς τους 800 εργαζόμενους, τους περισσότερους, του Λιβόου, τους ήξερε με τα μικρά τους ονόματα. Έμπαινε στο εργοστάσιο και έλεγε: Μαρία μου, την εργάτρια, τι κάνει το παιδί σου, εντάξει, που είχε χτυπήσει προχθές, καλά. Να στείλουμε το παιδί στην Αγγλία που έκοψε το δάχτυλό του στο σχολείο, έκανε τέτοια πράγματα, τα οποία δεν τα κάνουν, είναι πολύ και πολύ δύσκολο στην εποχή μας να τα κάνουν οι επιχειρηματίες. Εμένα λοιπόν με συγκλώνησε η ιστορία του ανθρώπου. Εντάξει, ήμουν σαφώς επηρεασμένος γιατί ήταν ο παππούς της γυναίκας μου και είχα ένα συναισθηματικό δέσιμο, αλλά θα ήθελα να τη γράψω αυτή την ιστορία ακόμα και αν δεν είχα καμιά συγγενική σχέση. Και χαίρομαι πολύ που μου δόθηκε η ευκαιρία να το κάνω και χαίρομαι πολύ που πάρα πολλά σχολεία πλέον. Πριν από μια εβδομάδα παρουσίασα σε ένα αγγλικό σχολείο στο κομμάτι της ελληνικής λογοτεχνίας. Έχουν τα τελευταία 2 χρόνια το ΑΚΑΚΕ και το διδάσκουν στα παιδιά, ακόμα και σε ξένα παιδιά που θέλουν να μάθουν ελληνικά. Διδάσκουν αυτό το βιβλίο και σε άλλα σχολεία και γενικά με καλούν να μιλάω στα νέα παιδιά για ποιο πράγμα ουσιαστικά. Για το πώς ένας άνθρωπος από το τίποτα, με τη θέληση και με τη δύναμή του, μπορεί να δημιουργήσει κάτι πολύ μεγάλο, χωρίς όμως ποτέ να ξεχάσει να είναι άνθρωπος. Γιατί αυτό είναι ένα βασικό συστατικό του. Δεν ξέχασε ποτέ στην πορεία της ζωής του να είναι άνθρωπος και έλεγε στο τέλος του διαθήκη του ότι ξέρετε κάτι, εγώ στη ζωή μου φεύγω ουσιαστικά όπως ήρθα, λένε τα ρούχα μου, με ένα κοστούμάκι για να φύγω. Ό,τι είχα, το άφησα η ζωή στην οικογένειά μου, την οποία την τακτοποίησα. Αλλά και σε όλους τους ανθρώπους γύρω, γιατί μου άρεσε να βλέπω το χαμόγελο μου στα πρόσωπά τους όταν τους έδινα κάτι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ήξερα ότι δεν μπορούσα να πάρει τίποτα στο λάθο. Λίγοι το ξέρουν αυτό. Λίγοι, οι περισσότεροι τα μαζεύουμε, βάζω και τον εαυτό μου μέσα στα σεντούκια, τα βάζουμε στους λογαριασμούς στην τράπεζά μας και νομίζουμε να τα πάμε μαζί μας. Και τελικά τα αφήνουμε και μπερδεμένα πολλές φορές που οι κληρονόμοι μας δεν μπορούν να τα πάρουμε. Πολλά παραδείγματα τέτοιου είδους. Υπήρξε λοιπόν ένα βιβλίο, το οποίο θα το χαρίσω στη βιβλιοθήκη σας. Είναι, και το λέω εντάξει για κάποιους που να μην έχει καμιά αξία, για μένα έχει πολύ μεγάλη συναισθηματική αξία. Είναι ένα από τα τελευταία αντίτυπα που κυκλοφορούν, διότι είχε εκδώσει κοντά στα 3.000 αντίτυπα όταν πρώτο βγήκε. Ο Λευτέρης ο Ματζίκας είναι ένας βιογράφος που το έγραψε ο Βασίλης ο Καραψίδης. Εμείς η οικογένεια έχουμε κοντά στα 10-15 βιβλία συνολικά όλοι μαζί πλέον. Έχουμε τελειώσει τα βιβλία. Και έχω επιλέξει κι εγώ και τα χαρίζω πια σε μέρη που ξέρω θα πιάσουν τόπο. Δεν ξέρω, θα το βάλετε στην βιβλιοθήκη σας και δεν θα είναι σε ένα σπίτι καταχρονισμένο. Κάποιος μπορεί να διαβάσει 5 πράγματα. Αυτό το βιβλίο λοιπόν που λέει Ελευθέρης Χρήστος Ματζίκας, Μέγας Υπηρώτης και Ευεργέτης, Λιγοψά, γιατί Λιγοψά γιατί ήταν το χωριό του, ήταν η αγάπη του, ήταν ο ερωτάς του, ήταν τα πάντα. Είναι ένα βιβλίο που με βοήθησε πάρα πολύ. Ήταν ο τυφλοσούτης μου να μπαίνω, να βλέπω, να κρατάω μια χρονολογική σειρά, να ανατρέφω σε, αν θέλετε, στα ιστορικά γεγονότα που έπεφταν μαζί με όλα αυτά που έκανε ο Ελευθέρης Ματζίκας, αλλά κυρίως να ανακαλύψω κάποιους, όχι τους ίδιους ή τα παιδιά τους, ή ακόμα και τα εγγόνια κάποιων από αυτούς που αναφέρονται εδώ, έτσι ώστε να αντλήσω πληροφορίες για την ιστορία μου, να είναι όσο κοντά γίνεται στην πραγματική ιστορία αυτού του ανθρώπου, που είναι μια συγκλονιστική ιστορία, με βαθιά συγκίνηση και με όλη αυτή την ατμόσφαιρα των παλιών παντοπολίων, αυτή η μυρωδιά εδώ μέσα, ας πούμε, που υπάρχει. Όταν θα διαβάσετε το βιβλίο, όταν θα διαβάσετε το βιβλίο, το διαβάσετε όλοι έτσι. Ναι. Σας θυμάμαι όλους αν δεν σας έχω φακελώσει. Θέλω να θυμηθείτε όταν θα πάει σε αυτά τα παντοπολία του Μιγέλη, που πάει στο παντοπολίο του Ζλαβενιάρη, θυμηθείτε το παντοπολίο του Ζλαβενιάρη, όταν αναφέρω τη μυρωδιά που αναφέρω, είναι αυτή ακριβώς η μυρωδιά που υπάρχει εδώ μέσα. Είναι συγκλονιστικό αυτό. Και είναι και επίσης συγκλονιστικό ότι το επόμενο μου βιβλίο, δηλαδή τελειώνω, είναι η τελευταία παρουσίαση της χρονιάς αυτή που κάνω εδώ. Το επόμενο βιβλίο που θα κυκλοφορήσει 15 Μαΐου, ο τίτλος είναι Κρασί από τα χείλη σου. Και έχει να κάνει με 2 οικογένειες Αμπελουργών. Και λέω: κοίταξε να δεις τώρα πώς θα έφερε η ρημάδα η τύχη να παρουσιάζω στην τελευταία παρουσίαση του ΑΚΑΚΕ σε ένα μέρος
που είναι ο φυσικός χώρος του επόμενου βιβλίου μου, το οποίο διαδραματίζει τη κτήριο σου μέσα σε κελάρια, μέσα σε εινοποιία και μέσα σε τέτοια. Αυτά πάνω κάτω θέλω να κουβεντιάσω, δεν θέλω να σας μιλάω άπειρα στο μόνο. Δεν μου αρέσουν οι χρονολογίες, να είναι παρουσιάσεις, να είναι διαδραστικές. Έτσι θα σας πω δύο λόγια για μένα και μετά να περάσουμε στο κομμάτι του δικό σας. Με την αγάπη όλης της οικογένειας να σας από μένα. Γιατί σας είπα τώρα πλέον από εδώ και πέρα ρωτάω. Μπορώ να πάρω αυτό το βιβλίο, να το δανείσω να το χαρίσω στην διαθήκη. Δηλαδή παλιά τα έδινα με μεγαλύτερη ευκολία, τώρα όσο στερεύεται τα δίνουμε με πολύ προσοχή. Εγώ κατάγομαι από τα Τρίκαλα. Μεγάλωσα στην επαρχία, μεγάλωσα δηλαδή και επίσης το αναφέρω αυτό, 18 χρονών έφυγα από τα Τρίκαλα. Όλα μου τα βιβλία, όσα βιβλία έχω γράψει, έχουν πολλά στοιχεία από αυτό το κομμάτι των παιδικών μου χρόνων. Και είναι δυστυχώς, ακόμα και τα παιδιά που ζουν σήμερα στην επαρχία σε πόλεις, έχουν χάσει αυτή την επαφή με τη φύση, έχουν χάσει αυτή την επαφή με το χώμα του λόγο. Εμείς μεγαλώσαμε πολύ διαφορετικά. Αυτό δημιουργεί ελλείψεις στα συναισθήματα, δημιουργεί ελλείψεις στις εικόνες που μπορεί να έχει ένα παιδί. Εγώ προσπαθώ με στην κόρη μου να κάνουμε πράγματα στη φύση, να κάνουμε πράγματα μαζί, να ξέρουμε τι είναι αυτό το δέντρο, τι είναι το άλλο δέντρο, θα μου πείτε τη σημασία του, θα έχουν τη σημασία του όλα. Κατέβηκα στην Αθήνα στα 18 μου, όπως κάνουν όλοι οι νέοι, σπουδάζοντας στην αρχή νοσηλευτική για 1,5 χρόνο, αλλά στο πίσω μου στην Ελλάδα ήθελα πάντα να γίνω ηθοποιός. Μετά πέρασα στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου το 1991, σπούδασα και θα ήθελα να αποτελέσω φόρο τιμή στο Γιώργο Μιχαλακόπουλο που έφυγε σήμερα την κηδεία του και στενοχωρέθηκα πολύ. Δηλαδή, αν έμενε η παρουσία στάθμινα σήμερα εκεί, ο Γιώργος Μιχαλακόπουλος ήταν ο βασικός μου δάσκαλος στην εποχή. 3 χρόνια στον Μιχαλάσκαλο στη σχολή και έχω δουλέψει και 6 φορές μαζί του στο θέατρο και στην τηλεόραση. Ένας εξαιρετικός άνθρωπος, εξαιρετικός δάσκαλος. Του οφείλω πολλά για αυτό που είμαι σήμερα εγώ, όχι ως ηθοποιός μόνο. Γιατί οι μεγάλοι δάσκαλοι, ξέρετε, δεν σου διδάσκουν μόνο το αντικείμενο, δεν σου διδάσκουν μόνο η υποκριτική. Εμένα ο Γιώργος Μιχαλακόπουλος και εμένα και τους άλλους μαθητές μας δίδασκε το ήθος. Μας δίδασκε το πώς πρέπει να είναι ηθοποιός, όχι μόνο πάνω στη σκηνή, αλλά πίσω από τη σκηνή, κάτω από τη σκηνή. Κάτι που δυστυχώς δεν διδάσκεται πολύ γνωστό πολλές φορές. Και επειδή σήμερα ήταν η κηδεία του και στενοχωρήθηκα πολύ όταν μίλησα με την κόρη του και μου είπε, λέω: έχω κανονισμένη παρουσία στην Καλαμάτα, είναι αδύνατο να μπορέσω να είμαι και να μπορέσω να είμαι και στην Καλαμάτα ταυτόχρονα. Θα πάω μια μέρα να μάθω ένα κεράκι, εντάξει, αλλά θα ήθελα πολύ να είμαι εκεί. Το λέω αυτό λοιπόν, τέλειωσα τις σπουδές μου στην Δραματική Σχολή, δούλεψα πολλά χρόνια σαν ηθοποιός, σε όλα τα είδη. Παιδικό θέατρο, χωροθέατρο, σινεμά, τηλεόραση. Διακατεμόνω στην Δραματική της Καλαμάτας δεν έχω έρθει, έχω πάει παντού σε όλη την Ελλάδα. Δεν είχα και καλέσει υπουργό τότε να έρθω να κάνω. Δεν κάνω κάποια κίνηση. Εγώ είμαι ηθοποιός, εγώ πήγαινα στα καφέ, όχι κίνηση να κάνω. Οι σκηνοθέτες που είχατε εδώ. Έχω έρθει όμως, έχω χορέψει όταν ήμουν μέλος των χωρικών του Γιούνι Πολούδη. Είχαμε έρθει, δεν θυμάμαι πότε, είναι κοντά στα 23-24 χρόνια πίσω. Είχαμε χορέψει σε ένα ανοιχτό θέατρο, σε μια περιοδία που κάναμε. Κάπου γινόταν έξω ένα φεστιβάλ, ήταν καθημερινά τώρα. Μην μου ρωτάτε τώρα, έχει περάσει πολλές καιρός. Σε ένα φεστιβάλ χορού. Κάπου. Στο Κάστρο. Στα καλοκαίρι, το Κάστρο. Πολύ πιθανό. Είχε σκαλιά ή ήταν φλά. Ήταν μια σεισμόν κάπου. Να σας βοηθήσουμε λίγο. Δεν θυμάμαι. Ούτε και τότε. Πάντως, σκεφτείτε ότι τώρα τόσα χρόνια θα θυμόμαστε τέτοιες λεπτομέρειες θα είναι. Όμως κάποια στιγμή, όλα αυτά τα χρόνια, έμενα μου άρεσε να γράφω κιόλας. Αλλά πολύ δειλά και πολύ έτσι, ξέρετε, συναισθαλμένα, γιατί τι δουλειά έχω εγώ να γίνω συγγραφέας. Είναι αυτό που άκουσα στην αρχή της καριέρας μου σαν συγγραφέας, όταν έγραψα τα πρώτα μου ένα-δύο βιβλία, από πίσω σου που τώρα αυτό είναι της συγγραφέας. Και υπάρχει κάποια επιστοποίηση που λέει ότι εσύ μπορεί να γίνεις έτσι συγγραφέα. Όταν λοιπόν είχα δουλέψει πάρα πολύ καιρό στην τηλεόραση και είχα κάνει έτσι πολλά πράγματα, ένιωσα ότι γενικά αυτό που λέμε ότι είχα κουραστεί, είχα βαρεθεί. Έκανα τα ίδια πράγματα συνεχώς. Το έκανα περισσότερο για τα οικονομικά που κάποια στιγμή υπήρξαν πολύ καλές αμοιβές στην ελληνική τηλεόραση. Και εντάξει, είμαι από αυτούς που έπαιξα κάποιους ρόλους που πήρα κάποια χρήματα. Κάποια στιγμή λοιπόν κατάλαβα ότι δεν θέλω να το κάνω πια αυτό. Και έκανα μια πολύ μεγάλη στροφή στην καριέρα μου και πήγα στο βιβλίο. Αλλά ξέρετε, το βιβλίο όταν πήγα δεν είναι ξαφνικά ότι ξεκινάς και είσαι top. Ήθελε πολύ καιρό χτίσιμο και αυτά τα 2-3 χρόνια ήταν λίγο μια ενδοσκόπηση γενικότερη δικιά μου. Δηλαδή μετάβασή μου από την υποκριτική στη συγγραφή, μέχρι να πάρει μπροστά όλο αυτό το τρίτο βιβλίο ουσιαστικά από την Ογκρέσα, το τρίτο μου βιβλίο, το τρίτο μου ιστόρημα ήταν η Ογκρέσα. Από εκεί και μετά ξεκίνησε πια μια πολύ ωραία καριέρα που απαριθμεί κοντά στα 300.000 βιβλία σε πωλήσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Απαριθμεί πολύ αγάπη, πάνω από 650 εκδηλώσεις στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Μετά τα Χριστούγεννα φεύγω πάω στη Γερμανία, στους Έλληνες της Γερμανίας για 3 μέρες.
Είναι ένα ταξίδι το οποίο για μένα είναι συγκλονιστικό, είναι πολύ όμορφο. Νιώθω σαν να έχω βρει πραγματικά τον προορισμό τη ζωή μου και μου λένε πολλές φορές, μα δεν σου λείπει η τηλεόραση, δεν σου λείπει το θέατρο. Λέω, όχι, δεν μου λείπει. Μου λείπει η καλή τηλεόραση, μου λείπει το καλό θέατρο. Αυτά που βλέπω τώρα δεν είναι τόσο, δεν τα νιώθω τόσο καλά ώστε να πω αφήνω κάτι που πάει εξαιρετικά για να ασχοληθώ με την τηλεόραση, με το θέατρο. Και είμαι εδώ τώρα, στα 52 μου, θα αριθμό 12 με ιστορήματα, σε λίγο θα το 10 στις 15 Μαΐου. Και μια πολύ ωραία έτσι, σχέση με τους αναγνώστες, ένα πολύ ωραίο ταξίδι, όπως σας είπαμε. Όλη την Ελλάδα που έχει ξεκινήσει, έχει παρουσιάσει. Είναι πολύ λίγα μέρη πια. Δηλαδή είναι πιο σύντομο να σας πω τα μέρη που δεν έχω πάει παρά αυτά που έχω πάει. Γιατί έχω πάει σχεδόν παντού. Έχω γυρίσει όλη την Ελλάδα και σε κάθε μέρα, σε κάθε τόπο υπάρχουν έτσι αγαπημένοι αναγνώστες που τους έχω στην καρδιά μου. Λοιπόν, είμαι στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Να με ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Για να κουβεντιάσουμε και για το βιβλίο του και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστείτε. Πιστεύεις ότι αν έχεις ξεκινήσει να γράψεις το βιβλίο όσο ήταν στη ζωή ο Μαντζήλας, θα ήταν εύκολο? Δεν θα ήταν καλό. Δηλαδή, είχες λογοκρισία. Όχι πέρα από αυτό. Δεν είχα και εγώ την οριμότητα. Όταν καταπλάνεις την ιστορία με την αληθινή ιστορία ενός ανθρώπου και έχεις κάποια όρια από το που μπορεί να φτάσει η φαντασία σου και η λογοκρασία, εκεί πλέον περιορίζεις και πρέπει να είσαι πολύ σωστός. Με απειλήσαν με αυτό το βιβλίο, μου έχουν απειλήσει 2 φορές με αγωγές ασφαλιστικά μέτρα και να κατεβάσουν το βιβλίο. Γιατί καταφιάνουμε και ένα πολύ ευαίσθητο κομμάτι κάποια στιγμή μέσα που έχει να κάνει με τον συνδικαλισμό την εποχή που η βιομηχανία ήταν στην Πάτρα. Την εποχή που κλείσαν όλες οι μεγάλες βιομηχανίες στην Πάτρα λόγω του συνδικαλισμού. Αχάια Κλάους, Πιρέλη, Πυραϊκή και άλλες και άλλες. Η μεγάλη καταστροφή της βιομηχανίας στην Πάτρα. Εκεί καταπιάστηκε λοιπόν, επειδή το έχω αυτό το κομμάτι, αλλά σας είπα, το βιβλίο δεν είναι βασισμένο στη ζωή του, είναι εμπνευσμένο από τη ζωή του. Κάτι το οποίο εγώ τους λέω πραγματικά, σας παρακαλώ πολύ, κάντε μου μήνυση, γιατί θα μου κάνετε και μεγάλη διαφήμιση. Γιατί δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Σωστό, ναι. Όταν γράψω ότι είναι εμπνευσμένο, όταν είναι διπλασία, κανείς δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα. Και όταν το μοναδικό πραγματικό όνομα, τα πραγματικά ονόματα είναι του Λευτέρη Ματζικά και τη οικογένειά του και όλα τα άλλα είναι αλλαγμένα, επίσης δεν μπορεί να σου κάνει τίποτα. Αλλά με απειλήσαν να αυτά 2 φορές. Γιατί είναι ψευδή αυτά που γράφω, γιατί εκεί έχω αλλοιώσει, γιατί κάποιος κατάλαβε κάτι που περιγράφω ότι ήταν εκείνος. Με άλλο όμως και τον θίγω παρά αυτά, που δεν υπάρχει όνομά του. Ας πούμε, η δικαιοσύνη είναι εκεί, κάτι δεν έκανε, δεν το έκανε ποτέ κάποια αγωγή, θα μου έκανε τρελή διαφήμιση. Το Ακάκι βραβεύτηκε στο καλύτερο μυθιστόρημα της χρονιάς, τη χρονιά του. Είναι ένα βραβείο που δίνει αναγνώστες και είναι πολύ μεγάλη επιτυχία. Το έχω συζητήσει πολλές φορές για να γίνει και ταινία, να γίνει και σύρια, αλλά δεν έχει φτάσει ακόμα. Εντάξει, από κουβέντες συνεχώς πάντα μου λένε ναι, να το δούμε και το σκεφτόμαστε και την εποχή. Θεωρούν ότι είναι πολύ ακριβή η παραγωγή, γιατί δεν διαδραματίζεται καθόλου στο σήμερα. Είναι όλη η εποχή. Σκεφτείτε, δεν είναι διανυϊνή η εποχή. Έχει μιλάμε από το 1920 τώρα μέχρι το 2008. Σκεφτείτε μόνο ενδυματολογικά πόσα έξοδα πρέπει να κάνει ο ενδυματολόγος για να δίνει τους τοπιούς. Ή τα τηλέφωνα, τα αυτοκίνητα που τα εξηγήσανε μια μέρα. Δηλαδή, όταν κάναμε το budget που μου φέραν το budget για να γίνει ταινία, ήταν το γύρω στο 1,5 εκατομμύριο. Και οι ταινίες πια δεν κάνει. Πλέον και το σινεμά πλέον πεθαίνει σιγά σιγά. Μόνο Netflix. Ναι, μόνο. Παρ' όλα αυτά, δεν υπήρχαν στιγμές όταν το έγραφες που έλεγες «Αχ, να το είχα ρωτήσει αυτό, αχ, να το είχα δω τώρα, να το...» Κοιτάξτε, όταν έχεις να κάνεις με τον αληθινό πρόσωπο, εγώ στενοχωριέμαι ότι δεν ζει. Γιατί ήταν πολύ περήφανος. Γράφει αυτή η ιστορία, γιατί πάντα έλεγε, επειδή ήταν ένας άνθρωπος πολύ χαμηλοτόνων, ένιωθε την ευχαριστία κάποιων ανθρώπων και το έλεγε: Κοιτάξτε να δεις, αυτή δεν έχει τιμή. Έκανα τόσα πράγματα, ας πούμε, στο χωριό μου, σε άλλα χωριά και τίποτα. Τώρα εκ των υστέρων, βέβαια, με το βιβλίο που γνώρισε έτσι έκανε μεγάλη επιτυχία, μας πλησιάσανε και άνθρωποι. Πρώτα ήξερα. Γιατί έκανα πολύ μεγάλη έρευνα. Ήξερα ποιοι τον υπονόμενα όταν ήταν και ήξερα ποιοι ουσιαστικά τον ανάγκασαν, παρότι ήταν μεγάλο επιτυχία, να φτάσει μαζί με τους συνεταίρους του να πουλήσει την εταιρεία στην Μπαρίλα. Δεν ξέραμε τι τους περιμένει με τις πολυεθνικές τότε. Είναι πολύ όμορφο το κομμάτι αυτό που σας στο βιβλίο, όμορφο. Δεν είναι όμορφο, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον το πώς έγινε αυτή η μετάβαση. Συγγνώμη που κρατάω το χέρι μου έτσι, κρατάω περίεργα, αλλά έχω μια απίστευτη ενότητα στο δεξί μου ώμο και υποφέρω την Παρασκευή και αν δεν το κρατήσω έτσι, πονάω. Εμείς δεν πάντως δεν το κρατάμε. Ναι, δεν το κρατάω. Αλλά και συγχαίρω τι καλός που είσαι έτσι.
πω άλλη εδώ, παρακαλώ. Αν θα μπορούσες να διαλέξεις το μεγαλύτερο προτέρημα του Λευτέρη ως άνθρωπος και το μεγαλύτερο προτέρημα του Λευτέρη ως επαγγελματίας, ένα όμως, ποιο θα ήταν? Δηλαδή, δύο λέξεις που θα χαρακτηρίζουν. Το άνθρωπος είναι η λέξη άνθρωπος. Να τα κεφαλαίο. Και ως επιχειρηματίας ήταν δίκαιος. Δεν ήταν εύκολος, ήταν αυστηρός, αλλά ήταν δίκαιος. Αν δούλευε σωστά, δηλαδή, ήσουν ευτυχισμένος εργαζόμενος. Υπάρχουν άνθρωποι ακόμα και τώρα που πίνουν νερό στο όνομά του και μου λένε αυτό που ζήσαμε με το Λευτέρη Ματσίκα δεν το έχουμε ξαναζήσει και είμαστε ευγνώμονες που το έχουμε ζήσει μαζί του. Διότι έχει αλλάξει πολύ στην πορεία. Έχει αλλάξει πολύ ο τρόπο που δηλώνεται, δηλαδή ο τρόπο. Πώς θα μπορούσε να επιτύχει τώρα? Δεν ξέρω. Κοιτάξτε, ο Λευτέρης Ματσίκας είναι κάτι και πέτυχε. Ήταν μια ευκαιρία. Το 1900, δηλαδή μετά τον πόλεμο, η Ελλάδα ήταν σε εξαθλίωση. Και ήρθε και ο εμφύλιος με εξαθλίωση ακόμα περισσότερο, σκοτώνοντας τον πασχόλιο αδερφό. Δηλαδή μετά το 1950 η Αθήνα ήταν γεμάτη παραπήγματα. Και όταν άρχισαν να κατεβαίνουν από τα χωριά πια και αυτό το πάμε στην Αθήνα να δουλέψουμε, και αρχίσαν οι άνθρωποι να εγκαταλείπουν τα χωριά τους μαζικά. Και ολοκληρώθηκε αυτό στα τέλη της δεκαετίας του 80 ουσιαστικά. Υπήρχε ανάγκη αυτός ο κόσμος να στεγαστεί και να τραφεί. Άρα λοιπόν, το δημιουργώ μακαρόνια ζυμαρικά, η πρώτη πολύ μεγάλη διαφήμιση που έφερε τις πρώτες πολύ μεγάλες πωλήσεις ήταν πριν τον Ακάκιο. Προσέξτε, υπάρχει μέσα το πώς έγινε ο Ακάκιος, το πώς δημιουργήθηκε η διαφήμιση του Ακάκιο, θα σας το πω. Το οποίο τι ήταν? Τα μακαρόνια παλιά που ήταν χύμα στα. Δεν ξέρω αν το προλάβει. Πήγαινε σκέφτες, βάλε νεοκά μακαρόνια. Και στο τίλι γύρισε. Πρωτόκολλα στην εφημερίδα και στα έδινε. Αυτό όμως τι έγινε? Είχαν στα τσουβάλια της Μίσκο, που ήταν πολύ καλή ποιότητα, γιατί ήταν κάτι που δεν πραγματικόταν. Δηλαδή κάτι που δεν ήταν πάντα για τη Μίσκο, είναι ότι η ποιότητα των ζυμαρικών ήταν σε υψηλό επίπεδο. Ήταν ο πρώτος που έκανε πολλές καινοτομίες. Όταν λοιπόν πηγαίνανε στα παλιά μπακάλικα και στα τσουβάλια της Μίσκο βάζανε βρίσκο, που ήταν πολύ χαμηλότερης ποιότητας, άρχισαν να δημιουργείται ένα πρόβλημα. Ξαφνικά ο Λευτέρης Ματσίκας τότε και οι συνεργάτες του είδαν ότι μειώνονται οι πωλήσεις από το εργοστάσιο, ενώ ο κόσμος έπαιρνε Μίσκο, υποτίθεται. Έλα πως που δεν έπαιρνε Μίσκο, έπαιρνε πολύ φθηνότερα. Και τι κάνανε τότε, επειδή ήταν και πρόεδρος των βιομηχάνων, βάσει του κανονισμού που υπήρχε στην Ευρωπαϊκή Ένωση τότε, συσκευάσαν τα ζυμαρικά. Απαγορευόταν να πολλούνται χύματα ζυμαρικά. Επικαλούμενοι που ήταν πραγματικά. Τις βρωμιές, τις κόνες, τα μητάκια, το ένα το άλλο. Και δημιουργήθηκε λοιπόν ο πρώτος που συσκεύασε τα ζυμαρικά, πρόλαβε, ήταν έτοιμος, προσέξτε, έκανε μια καινοτομία. Αυτός ήξερε, δεν είχε ενημερώσει τους υπόλοιπους, γιατί στον ανταγωνισμό, όπως και εδώ που είμαστε, μια εταιρεία άμα βγάλει ένα προϊόν εδώ αύριο μεθαύριο, η εταιρεία εδώ, η Υποτοπία, που είναι πρωτότυπο, δεν θα πάνε το πίσω στους άλλους, το βγάλει πρώτος. Αυτός ήταν έτοιμος λοιπόν και όταν ψηφίστηκε ο νόμος, έβγαλε αμέσως στην αγορά τις συσκευασίες του 1 κιλού. Που ήταν φτιαγμένες, δεν υπήρχε τότε να φτιάχνεις όπως τώρα τυποποιημένα, ήταν όλα φτιαγμένα στο χέρι. Δηλαδή είχαν φτιάξει, είχαν εκπαιδεύσει ειδικά κοπέλες που έπρεπε να συσκευάζουν και μάλιστα να κολλάνε την ετικέτα για να μην ανοίγουν τα ζυμαρικά. Και η διαφήμιση που βγήκε τότε και έκανε πάταγο στις πωλήσεις ήταν με ένα πάκο μακαρόνια χορταίνει όλη η οικογένεια. Σκεφτείτε τώρα, με ένα πάκο μακαρόνια χορταίνει όλη η οικογένεια. Και η οικογένεια τότε δεν ήταν μαμά, μπαμπάς και ένα παιδί. Μαμά, μπαμπάς και 3-4 παιδιά. Τουλάχιστον. Κι όμως, αυτή η διαφήμιση απογείωσε τις πωλήσεις, δημιούργησε ένα μεγάλο μπαμ και αναπτύχθηκε πολύ έντονα η εταιρεία. Ήρθε μετά και η διαφήμιση με το Ακάκι, που εκεί πια το πράγμα απογειώθηκε. Ποια χρονιά έγινε η συσκευασία, η πρωτοτυπική συσκευασία? Τώρα κοιτάξτε, μπερδεύω λίγο τις χρονολογίες με αρχές δεκαετίας του 60 νομίζω. Αρχές δεκαετίας του 60 ή λίγο πιο πριν. 52 αγοράσαν τη Μίσκο. Σε αυτό το βιβλίο υπάρχουν όλα πάντως. Ακριβώς τα χρονολογικά. Γιατί εγώ τα άλλαξα λιγάκι με τον τρόπο που με βολεύανε εμένα η πλοκή δηλαδή, του βιβλίου. Αλλά κάπου εκεί είναι. Έγινε όλο αυτό. Και πέρασαν βέβαια από πολλά κύματα. Στην αρχή κάποιοι λέγανε όχι. Και ποιοι λέγανε όχι? Λέγανε αυτοί που είχαν χαμηλή ποιότητα σημαντικά. Διότι όταν θα αναγκαστείς να βάλεις αντί για Μίσκο που πουλάκες να βάλεις τα βρίσκο, δεν θα πάρει όλο αυτό. Και τι γινότανε? Προσέξτε, ο κόσμος τότε παρόλο ήταν λίγο πιο ακριβά. Ήταν λίγο πιο ακριβά τα σημαντικά πράγματα, γιατί ήταν πολύ καλύτερη ποιότητα. Ήταν ο πρώτος που χρησιμοποίησε αυγό. Έβαλε τα αυγά, έβαλε αυτή την καταπληκτική συνταγή με τα αυγά. Κι όμως ο κόσμος πήγε να κάνει το καλύτερο. Ήθελε πάντα το καλύτερο. Θυμηθείτε τη σκηνή με το λάδι. Μέσα στο βιβλίο είναι πραγματική σκηνή. Και την έζησε ο Λευτέρης, εσείς που το έχετε διαβάσει,
την έζησε ο Ελευθέριος ο Ματσίκας, όντας δουλεύοντας ως παραπέδι σε ένα παντοπολείο, στο παντοπολείο του Κίκιζα στον Κολονό. Κίκιζας μετέπειτα σήμερα με τότε παντοπολείο. Με την οικογένεια Κίκιζα έχουν μιλήσει διάφοροι. Ναι, υπάρχουν. Όχι τα ονόματά τους, αλλά φαίνεται ποιος είναι ο Κίκιζα στο βιβλίο. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Αν γυριστεί ταινία το βιβλίο, θα θέλατε να υποδεχτείτε κάποιο ρόλο? Θα κάνει τον καλό, δεν είναι καλό. Στην οικογένεια, θα είναι ο Ακάκιος. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Μου το ρωτάνε συνέχεια. Όχι, δεν έχει κλείσει. Έχω παίξει σε 2 διεθνείς παραγωγές του εξωτερικού. Δουλειές που μου άρεσαν πολύ. Δεν έχει κλείσει. Έχει κλείσει για όλο αυτό το πράγμα το οποίο το έχω κάνει, το έχω ξανακάνει, το έχω ξανακάνει. Δεν θέλω να λέω κάτι που παίξω. Μπορεί να το με την τηλεόραση και να λέτε κοίτα τι έλεγε τότε. Για την ώρα, όχι. Και δεν δίνω τα βιβλία μου στις εταιρείες παραγωγές με την προϋπόθεση ότι ξέρετε θα παίξω και εγώ. Θα ήθελα να έχω μια μικρή συμμετοχή. Να παίξω, αλλά όχι να πρωταγωνιστήσω με αυτό που οι παλιοί σκηνοθέτες γράφανε έργα και τα δίνανε στις γυναίκες τους, στις ερωμένες τους, δηλαδή με τους πρωταγωνιστές. Η ιδέα που είναι. Αλλά ποιος το τώρα ρωτάς. Τρία πράγματα. Δύσκολο πολύ. Πάντως αυτή τη στιγμή γιατί να κάνει. Τότε είχαμε πει σε μια διαδικασία και σκεφτόμασταν διάφορους ηθοποιούς, αλλά όταν αυτό κόλλησε, σταμάτησε και δεν σκέφτομαι. Λέω όταν θα αποφασίσουμε. Πιο πιθανό όμως έχω να γίνει το στην άλλη μου ζωή, θα τρέχω σειρά, γιατί αυτό τώρα έχει προχωρήσει περισσότερο το στάδιο της συγγραφής των πρώτων επεισοδίων και θα πάει πρόταση, παρά το Ακάκι, γιατί είναι πιο φθηνό. Δυστυχώς αυτό είναι πιο οικονομικό. Παρακαλώ. Πιστεύετε ότι όπως και το θέατρο δεν σας γέμιζε κάποια στιγμή θα σας γεμίσει και αυτό είναι τώρα κάπου αλλού? Άμα γίνει, θα το κάνω. Είμαι βέβαια, εντάξει, είμαι σχετικά μεγαλούτσικος τώρα για να κάνω πολλές αλλαγές, αλλά δεν θα έχω κανένα θέμα αν φτάσω σε ένα σημείο και καταλάβω ότι κορεστώ και θέλω να πάω όπως είπα πριν εδώ στην επόμενη να χορέψω στα βαρέτα μπολσόι και να πάω. Νομίζω όμως ότι αυτό θα είναι ο τελευταίος σταθμός επαγγελματικός στη ζωή μου, γιατί σκοπεύω και πολύ σύντομα λίγο να το επιβραδύνω όλο αυτό και να αποσυρθώ κατά κάποιο τρόπο λίγο. Γιατί είμαι στην πρώτη γραμμή τώρα 10 χρόνια. Θέλω να είμαι για κάποια χρόνια ακόμα, αλλά κάποια στιγμή υπάρχει και η κούραση και η φυσική κούραση. Να, τώρα εδώ είμαι σαν, μην σας πω, ας πούμε, την Παρασκευή υποφέρω, δεν κοιμάμαι το βράδυ. Τι είναι αυτό? Από την κούραση, από τον υπολογιστή που γράφω συνέχεια, από ένα-δύο πράγματα που δεν πρόσεξα που μου χτυπάγανε καπανάκι, από την ηλικία. Όχι. Γιατί λένε καμιά φορά, τι έγινε, τι έπαθες, από τι το έπαθες, και λέει άλλος, ημερομηνία γέννησης για όλα. Πρέπει να μάθουμε να εξελισσόμαστε και να αλλάζουμε τα κάποια τα καλά. Το λάθος είναι, βλέπω τώρα πάρα πολλούς συναδέλφους μου που μεγαλώσαμε μαζί, συμμαθητές μου, οι οποίοι είναι κολλημένοι εκεί. Αλλά όταν είσαι κολλημένος στον τοίχο και χτυπάς τον τοίχο και επιμένεις να περάσεις, δεν περνάς, πρέπει να κάνεις κάτι άλλο στη ζωή σου, να πας από την άλλη πλευρά. Και δυστυχώς, εκεί είναι η δυστυχία και τα χρόνια περνάνε, και αν δεν μάθεις να αλλάζεις τη ζωή σου, είναι και μια εποχή που οι αλλαγές του κόσμου μας είναι ραγδαίες. Τα παιδιά μας, διάβασα ότι πολλά από τα παιδιά μας θα χρειαστεί να αλλάξουν στη ζωή τους, όπως τώρα εμείς κάναμε μια δουλειά, 2, 3, θα χρειαστεί να αλλάξουν και 10 και 15 διαφορετικές δουλειές για να επιβιώσουν. Γιατί οι δουλειές που κάνουν τώρα μπορεί να μην υπάρχουν. Είναι ραγδαίες οι αλλαγές. Άρα λοιπόν η εξέλιξη και όλο αυτό είναι σημαντικό να το έχει στο μυαλό σου. Δεν έκανα αυτή τη στροφή τότε. Θα ήμουν ένας δυστυχισμένος άνθρωπος. Ξέρεις γιατί σου μιλάω στον ελληνικό, μιλάμε στον ελληνικό άνθρωπο. Γιατί θα αναγκαζόμουν να πάω να δουλέψω στην τηλεόραση και να κάνω δουλειές που δεν μ' άρεσε καθόλου. Γιατί πήγα λίγο στην αρχή και μετά είπα: όχι, τέλος, δεν θέλω. Αυτό το πράγμα δεν το θέλω. Παρόλο που το όνειρό μου από μικρό παιδί ήταν να ανέβω στο Σανίδι να κάνω όλα αυτά, κάποια στιγμή αυτό χώρισε. Και έχοντας και την εμπειρία του εξωτερικού, που τα πράγματα είναι πολύ διαφορετικά, σε αντιμετωπίζουν σε παλιό να βιώσει το οποίο αμήνεσαι σωστά. Σε όλους τους τομείς. Σε όλους τους τομείς. Σε σέβονται βασικά. Σέβονται τη δουλειά σου, σέβονται αυτό που είσαι. Πολύ σημαντικό. Όσο πάει το καράβι και πάει καλά, δεν ξέρω κάποιος ήρθε. Τα κούνια. Ποιος δολοφόνος. Θυμάστε ποιος δολοφόνος φτιάχνει τα κούνια και σκότωνε τις γυναίκες. Ο Γκρέσα, να διαβάσετε την Γκρέσα. Αυτή θα πάρω, αυτό έργα έχει μια σχέση. Όχι, είμαι σύντηστη με αυτό, απλά θα την πάρω γιατί μου είπε αυτό να πάρω. Τι δεν σ' άκουσα? Μου είπε ο Λικούρβος αυτό να πάρω. Όπα, και με τα κούνια κάτι ξέρει. Ξέρω. Άντε εδώ, σας παρακαλώ. Ο Σύλλογος Ποντίων είναι εδώ, έτσι. Ο Γερσιατόρ.
Εσύ. Θέλω να σας ρωτήσω. Μεγάλος ο τίτλος σας, παιδιά. Μαζέψτε το λιγάκι του και Σας αρέσει να είστε γράμμα. Πείτε, παρακαλώ. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Μετά από αυτό το ψάξιμο, το σκάλισμα, τις ανακαλύψεις που κάνετε για αυτόν τον άνθρωπο, τι σας έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση στη ζωή του και τι σας άφησε άναυδο από αυτά που έχει δημιουργήσει? Πράγματα που δεν τα έχω περάσει στο βιβλίο, γιατί υπάρχουν κάποια πράγματα που πολλοί άνθρωποι είναι έτσι σκοτεινά τους. Δεν είναι στο βιβλίο. Τι είναι εδώ, δεν είναι απαραίτητα να είσαι κακός άνθρωπος, είναι μια κακή στιγμή. Τι ώρα είναι αυτή? Έλατε. Αυτό λέω και εγώ. Ελάτε. Συμφωνώ απολύτως. Ελάτε και ερνάτε όμως τώρα, γιατί αρχίσατε να μας κεράσετε όλους. Υπήρχαν πράγματα τα οποία δεν μπορώ να σας τα πω, τα οποία λέω είναι δυνατόν, είναι αυτό. Και μάλιστα έγιναν μετά την έκδοση του βιβλίου. Όταν μιλάς με ανθρώπους που ξέρουν έναν άλλο άνθρωπο πολύ καλά και σου κάνει πράγματα, δηλαδή εγώ αυτή την έρευνα που έκανα, την έκανα. Δεν θα έψαχνα τόσο πολύ σε βάθος αν δεν έκανα το βιβλίο. Κάποια από αυτά κάπου τα έχω κρατήσει, δηλαδή στη γυναίκα μου που είναι η γονή μου. Της έχω πει, ξέρεις κάτι, αυτό, κράτα το, το δίνουμε στην κόρη μας, να το δώσουμε και στα άλλα τα εξαδέρφια, να το ξέρουν. Γιατί του λέτε, δεν υπάρχει στο βιβλίο, δεν χρειάζεται να το ξέρει ο κόσμος, αλλά η οικογένεια να το ξέρει. Γιατί και ο ίδιος δεν ήθελε να ξέρει αυτά τα πράγματα. Εμένα αυτό που με συγκλώνησε πραγματικά ήταν ότι από τη στιγμή που ξεκίνησα και έγραψα το βιβλίο και έγινε πολύ μεγάλη επιτυχία, ο κόσμος που με προσέγγισε, με μηνύματα στο Facebook, με τηλέφωνα, με έβρισκε στον δρόμο και μου είχε πράγματα για τον Λευτέρη, για τον Λευτέρη. Ιστορίες δηλαδή που δεν ξέρει κανένας. Ένας 60 σήμερα, 50 κάπου εκεί τώρα, κάποια στιγμή λοιπόν μου στέλνει ένα μήνυμα, μπορώ να σε πάρω τηλέφωνο. Λέω, τι θέλετε, παρακαλώ, γιατί εντάξει, μπορώ να στο τηλέφωνο σου. Και μου λέει, η μητέρα μου πήγε στη δίσκο και εγώ ήμουν ένα μικρό παιδί και θέλω να σας πω μια μικρή ιστορία. Εγώ γράψω το βιβλίο έτσι. Του δίνω το τηλέφωνο, με παίρνει και μου λέει, όταν ήμουν λοιπόν παιδί, μιλάμε τα πρώτα χρόνια, ίσως είπα ότι είναι μεγάλη ηλικία, δεν είναι τόσο μεγάλος. Κάποια στιγμή η μητέρα μου δεν είχε που να μ' αφήσει και με πήρε στο εργοστάσιο. Γιατί δεν είχε που να μ' αφήσει, κάτι είχε γίνει, δεν είναι. Και με πήγαν αναγκαστικά, μου λέει κάτσε εδώ, εγώ θα φτιάχνω μακαρόνια, τι έκανε η γυναίκα, δεν ξέρω τι έκανε. Θα είναι εκεί. Εκείνη την ημέρα ο Λευτέρης ο Ματσίχας, του άρεσε να πηγαίνει στα γραφεία, στην παραγωγή συνεχώς. Παίρνει μέσα στο τι κάνεις εσύ εδώ, Μιχάλη. Πετάει η γυναίκα του, κύριε Λευτέρη, χίλια συγγνώμη, δεν είχα που να τα αφήσω στο παιδί, ο άντρας μου είχε πεθάνει, δεν ξέρω τι είπε. Αναγκάστηκα το έφερα εδώ. Λέει για εδώ μαζί μου. Τον παίρνει λοιπόν μαζί, το μικρό, τον πάει δίπλα που ήταν η τράπεζα εργασίας, με τα στοιχεία, τον ανοίγει ένα μιλιάρι, του βάζει 50.000, πάει στη γυναίκα, αυτό είναι το τέτοιο, λέει τον μεγαλώσει το παιδί να έχει να σπουδάσει, να ξεκινήσει πρώτα τις σπουδές με ένα από μένα. Λέει, αυτό το πράγμα λέει, που έκανε αυτός ο άνθρωπος τότε, δεν ήξερε, ήταν μια εργαζόμενη του, το έχει κάνει στη ζωή του. Δεν ήξερε, και μου άνοιξε το πρώτο μου βιβλιάρι στο όνομά μου, που πέρα 50.000 δραχμές τότε, πολλά λεφτά. Μιλάμε για πολλά λεφτά. Αυτό δεν το ήξερε κανένας. Εγώ θα το έβαζα στο βιβλίο με κάποιο τρόπο αυτό, γιατί είναι πολύ ωραία στιγμή όλη αυτή. Ή όταν έστειλε ένα ολόκληρο καράβι στην Αιθιοπία με ζυμαρικά. Θυμάστε τότε στην Αιθιοπία, το θυμάστε οι παλιότεροι, το μεγάλο λιμμό, τα παιδιά της Αιθιοπίας που είχαν γίνει και αυτά. Γέμισε λοιπόν ένα μεγάλο καράβι με ζυμαρικά, μάζεψε και τους άλλους Αμερικάνους ζυμαρικών και το γεμίσανε ζυμαρικά, το δώσανε στην πρωτοβουλία. Αυτό έβαλε τα έξοδα, πλήρωσε τα έξοδα όμως, για να πάει το καράβι και να γυρίσει. Βάλανε μια ζυμαρικά και στείλανε ένα καράβι με ζυμαρικά στην Αιθιοπία. Αυτό επίσης το έμαθα μετά. Τέτοια μικρές ιστορίες και είμαι σίγουρος ότι στην πορεία θα μάθω κι άλλα πράγματα. Όπως επίσης μπορεί κάποιος να πει και να πει: ξέρεις κάτι, όχι, δεν θέλεις να μας δείξεις κάτι. Μου το έκανε αυτό κάτι. Δεν είναι καλός άνθρωπος. Γιατί δεν μου έστελνε, εμένα δεν μου έστελνε να μην το Πάσχα. Προσέξτε το, γιατί έστελνε συνήθως όλους τους εργαζόμενους, αλλά επειδή αυτή ήταν λίγο δεν τις έστελνε. Ήταν στην αρχή όπως δεν τις έστελνε. Σε αυτή και δεν θα στέλνετε. Θα παίρνει το μισθό της και δεν της στέλνετε τίποτα από τα έξτρα. Χριστούγεννα, Πάσχα, όλο το χωριό κατέβαινε το φορτηγό σε κάθε σπίτι μια κούτα ζυμαρικά. Ακόμα και όταν είχε πουληθεί στην Παρίλα, συνέχισε να το κάνει. Το έκανε την τελευταία στιγμή της ζωής του. Όλο το χωριό το καλοκαίρι γέμιζε κόσμο σε κάθε σπίτι απ' έξω και μια κούτα με ζυμαρικά. Εγώ αυτό το φέρνω το τελευταίο. Παρακαλώ. Εγώ μπορώ να δώσω κάτι για ένα βιβλίο ή δεν πρέπει? Δεν με ρωτάω τώρα. Άκου, οι έξτρα ερωτήσεις χρειάζονται λίγο παραπάνω. Πολύ κούρκος εδώ που είναι πολύ. Θα κρατήσει κάτι παραπάνω. Εγώ έχω άλλο ένα βιβλίο στο σπίτι που ξέχασα να το φέρω. Είναι το «Όσοι άλλοι μου δίνουν σε λατρεύω». Το τελευταίο. Αυτό
αυτό το βιβλίο είναι βασισμένο σε κάποια αληθινή ιστορία. Σαφέστατα, είναι επηρεασμένο από πολλές αλήθειες. Άπειρα συγκλονιστικό. Άπειρα συγκλονιστικό. Κοίταξε, η εποχή του ρεμπέτικου, τη δεκαετία του 50 και του 60 και του 70. Και η δύναμη αυτή τη γυναίκα είναι μια εποχή που εμένα με καθόρισε και με συγκλώνησε διαβάζοντας τις βιογραφίες πολλών γνωστών. Γιατί μπήκα και διάβασα Μάρι Καντίνου, Μπέμπα Μπλάνς και Τη Γκρέι, όλες αυτές τις ιστορίες των γυναικών, η Μπέλου. Είναι πραγματικά ιστορίες που λες είναι δυνατόν να έχουν συμβεί αυτά τα πράγματα. Διότι πίσω από τα φώτα πολλές φορές υπάρχουν σκοτεινές ιστορίες των ανθρώπων, τις οποίες δεν τις μαθαίνουν. Εμένα λοιπόν, επειδή είμαι οικοτατρικά και έχω μεγαλώσει με το ρεμπέτικο και με το τσιτσάνι και με όλους αυτούς τους μεγάλους εκείνης της εποχής, ήμουν αποτισμένος με το ρεμπέτικο και ήθελα πολύ να γράψω ένα βιβλίο κάποια στιγμή που να έχει σχέση με αυτό. Πρέπει να σας πω ότι απευθύνθηκα στην οικογένεια του Τσιτσάνι για να γράψω ένα μυθιστόρημα βασισμένο στη ζωή του Τσιτσάνι. Η ιστορία δεν είναι συγκλονιστική. Αλλά η ιστορία του Τσιτσάνι, πέρα από την επιτυχία, έχει πολλά σκοτεινά σημεία. Έχει το κομμάτι με τα ναρκωτικά, έχει το κομμάτι με όλα αυτά, με τις πόρνες, με τα διάφορα, το οποίο δεν επιτρέπει να το ανοίξει. Και λέω εγώ να γράψω μια αγιογραφία, δεν θέλω. Και έτσι προτίμησα να γράψω ένα βιβλίο. Δηλαδή ο Τσιτσάνης υπάρχει μέσα στο βιβλίο μου κατά κάποιο τρόπο. Το τραγούδι του, τα τραγούδια του, δεν είναι το τραγούδι. Και στην άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Είναι αυτό το γνωστό τραγούδι, είναι ψίχουλα αγάπη σου γυρέ. Και στην άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω. Όταν πήρα δηλαδή την κόρη του Κώστα του Βίλου και της λέω, μου δίνει την άδεια να γράψω ένα βιβλίο από τίτλος να τρέξω να. Συγκινήθηκε τόσο πολύ και μου λέει να είναι δυνατόν να με ρωτάς, να χρησιμοποιήσει τον στίχο του πατέρα μου για ένα βιβλίο που θα τον μάθει και ο κόσμος και αυτά και τον και τα άλλα. Ναι, είναι μια πολύ ωραία ιστορία και αυτό ελπίζω. Ξέρεις γιατί θέλω να γίνει περισσότερο αυτή τη στιγμή σειρά, παρότι κάποια στιγμή το Ακάκη θα γίνει. Δεν ξέρω αν θα ζω. Για μένα δεν ξέρω, νομίζω ότι καλύτερα αυτά τα βιβλία είναι ταινίες. Κάποια στιγμή θα γίνει. Νιώθω ότι έχουν κάποιο, εγγίζονται καλύτερα. Εγώ της το είπα τις κόρες μου, της λέω, εσύ θα τα φας αυτά τα λεφτά, της λέω, εγώ δεν προλάβω να φάω. Όμως το και στην άλλη μου ζωή θα σε λατρεύω, θέλω να γίνει σε αυτή τη φάση, γιατί μιλάει για πάρα πολλά πράγματα που είναι τρομερά επίκαιρα. Την κακοποίηση των γυναικών, για τη θέση της γυναίκας τότε και σήμερα, για όλα αυτά τα οποία λίγο δεν τα πολύ αγγίζουμε, θα υποθούν πολύ ωραίες αλήθειες. Και θα προλάβεις και εσύ, γιατί έχουν αρχίσει ήδη να γίνουν τέτοιες ταινίες. Θα δούμε. Σύντομα θα μάθω τώρα, τέλος του μηνός περιμένω το σενάριο, νομίζω ότι μπορεί με τον νέο έτος να έχουμε και νέα. Ελπίζω δηλαδή, αλλά δεν μιλάω πολύ γιατί παρέχθηκα. Λέω συνέχεια και δεν γίνεται τίποτα και δεν θα στενοχωρήσω. Άλλη ερώτηση. Είναι πραγματικά κρίμα που υπάρχει αυτή η άποψη που λες, έχεις δίκιο ότι η τηλεόραση δεν είναι αυτή που πρέπει. Δεν είναι αυτή που πρέπει, γίνονται ωραίες. Δεν είναι αυτό που πρέπει, με βάση τη μεγάλη ιστορία που έχουμε τη συγγραφική στην Ελλάδα, από ηθογραφίες, από μυθιστορήματα, δηλαδή έχουμε τόσο πλούσιο υλικό για να φτιάξουμε ταινίες. Εγώ λέω, κοίτα να δεις πώς δείχνει μία σειρά όλη την εξέλιξη της αγγλικής κοινωνίας. Εμείς, αν αξιοποιούσαμε την βιβλιογραφία του. Το αξιοποιούν οι ξένοι, ξέρεις πόσες παραγωγές γίνονται στην Ελλάδα. Ό,τι είχατε στην Ελλάδα. Έχουμε τόσο πλούσια ηθογραφία. Υπάρχει κάτι που δεν το καταλαβαίνει ο απλός κόσμος. Το να γυριστεί μια ελληνική σειρά και να προσδοθούν κάποια εκατομμύρια και να απευθύνεται στα 9 εκατομμύρια Έλληνες, έχει γίνει τα τσαρπίκια μέσα ο παραγωγός. Όταν γυρίζεται μια αγγλική σειρά, εδώ μια γαλλική, μια γερμανική, απευθύνεται σε άλλο κοινό. Εμείς στα ελληνικά είναι πολύ δύσκολο να επενδύσει ένας Έλληνας για να κάνει αυτή την εργασία. Απευθύνεται στα 9 εκατομμύρια έξω και είναι αυτό του μπάτζετ την παραγωγή. Εγώ τώρα λέω τον πληθυσμό. Ναι, εντάξει. Λέω τον πληθυσμό, αλλά μια αγγλική παραγωγή όπως οι Ντάλλες που έπαιξα εγώ, απευθύνεται σε όλο το αγγλόφωνο και όχι μόνο το αγγλόφωνο, και σε αυτούς που μιλάνε ή θέλουν να διαβάζουν αγγλικά ή θέλουν να βλέπουν μια αγγλική σειρά ή να τα βλέπουν με τους υπότιτλους. Τώρα η ελληνική σειρά είναι ο Παπακαλιάτης, ας πούμε, έκανε το. Πώς το λένε? Το Μαέστρο παίζει στο Netflix και χοροπηδάμε και τα ξανά σε επιτυχία. Οκ. Όπως και για τα βιβλία. Οι Έλληνες σύγχρονοι συγγραφείς, δεν μιλάω για τον Καζαντζάκη, δεν μιλάω για τον Καβαλιαμάνη, για τον Καβάφη, για όλους αυτούς που αλλάζουν. Οι Έλληνες σύγχρονοι συγγραφείς δεν τους αναζητά στο εξωτερικό. Κάποιος θέλω να διαβάσω ελληνική μυθοπλασία. Θέλω να διαβάσει ισπανική, σκανδιναβική, αμερικανική, γαλλική, γερμανική. Η ελληνική λογοτεχνία στο εξωτερικό και φταίνουν και οι εκδότες. Αυτό πήγα να πω. Και φταίνει και το κράτος. Συγγνώμη, εγώ έχω μεταφράσει στα αγγλικά στα αγγλικά. Είμαι από τους λίγους συγγραφείς που έχω τόσα βιβλία που μεταφράσουν στα αγγλικά. Οι άλλα κράτη, όπως είναι ας πούμε η Ισπανία,
Η Ισπανία πάει στη Γερμανία και λέει: έχω τον Κρομίδευ, που είναι Ισπανός. Θα το μεταφράσω στα γερμανικά εγώ. Πληρώνει το κράτος τη μετάφραση και την πρόοδο του. Οι Έλληνες, όλοι αυτοί, όχι δεν μιλάω τώρα για τους τωρινούς, για να μην το πάω κομματικά, δεν ενδιαφέρονται να προβάλλουν την ελληνική κουλτούρα στο εξωτερικό. Πώς? Να μεταφράσουν τη Διδό Σωτηρίου τα ματωμένα χώματα σε 50 γλώσσες. Που είναι ένα αριστούργημα βιβλίο, ας πούμε. Δεν είναι ωραία, εντάξει, άστο το για το σύνολο. Και εκεί να ακολουθήσει αυτό το πράγμα και να αρχίσει ο κόσμος να πει: ωραία το ελληνικό. Για να μεταφράσουμε και το Κρομίδα, για να μεταφράσουμε και το άλλο, να μεταφράσουμε και το άλλο. Κάπως να γίνει μια τάση. Δυστυχώς το κράτος το ελληνικό δεν ενδιαφέρεται να βοηθήσει την ελληνική λογοτεχνία να πάνε δηλαδή στα μεγάλα φεστιβάλ και αγοράζουν. Είναι αυτό που λέμε: δεν εξάγουμε, εισάγουμε. Το εκδοτικό ζώο. Του λέω: παιδιά, εκεί που πάτε, δεν μπορούμε να πουλήσουμε τα δικά μας παιδιά. Δεν ενδιαφέρονται. Αν δεν δημιουργήσεις το ενδιαφέρον, πώς θα γίνει. Αλλά είναι μια γραμμή όλων των εκδοτών, δεν είναι μόνο. Αυτό είναι ένα θέμα. Άλλη ερώτηση, παρακαλώ. Πριν περάσουμε στα ποτά που μας φτιάξει ο καταπληκτικός. Βασίλης. Βασίλης. Καλά, να δεις, Βασιλιάς, Βασίλη, δηλαδή, να στην καρδιά μου, εγώ σαν να δεις παρουσίαση με πάνω που έφτιαχνε καφέδες. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Να κάνουμε δεύτερη. Δεύτερη. Κάτι παραπάνω που πες του. Είναι 5 ευρώ, αλλά δηλαδή, τα πρώτα λόγια που πρωτοτυπώσατε στο χαρτί, ψηφιακά, ήταν στην ενήλικη σας ζωή ή είχατε ξεκινήσει από παιδάκι? Δεν το ακούσατε που το είπα. Έχω χειρόγραφα, έχω γράψει ποιηματάκια, έχω γράψει ιστοριούλες. Κάτι είπα, δεν ήσουν να μην το πω κιόλας. Δεν το είπατε. Δεν πειράζει. Έχω γράψει ιστοριούλες, έχω γράψει ποιηματάκια. Ειδικότερα όταν δούλευα πολλά χρόνια μπάρμαν, γύρναγα τα βράδια στο σπίτι και έγραφα εν είδη ημερολογίου τις εμπειρίες μου, ας πούμε. Τις γνωριμίες μου, που είχαν λίγο αυτό που είχε να κάνει και με τον έρωτα, με το πόσο ερωτευμένος μπορούν να ήμουν και όλα αυτά, αλλά τα έκανα λίγο μυθιστοκρατικά, δεν τα έκανα ημερολόγιο. Γράφτηκε ξαφνικά. Όχι. Υπήρχε η μαγιά, Είχα γράψει κάποια θεατρικά τα οποία είναι πολύ παλιά, τα οποία δεν είναι για να εκδοθούν. Αλλά είχε γίνει μια προεργασία, δηλαδή την είχα κάνει τη σπουδή μου, γράφοντας μικρές ιστορίες. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ μικρές ιστορίες και δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα κάτσω να γράψω ολόκληρη την ιστορία μου. Ήταν βουνό όλο αυτό. Και τώρα, αν δεν είχα το χέρι μου, μπορεί σήμερα, έχοντας κάνει τη δουλειά, γιατί σήμερα δουλέψα, έγραψα μισή σελίδα στο ξενοδοχείο. Δεν μπορώ να μπορούσα. Σήμερα μπορώ να τελειώνω το βιβλίο εδώ. Στην Καλαμάτα. Αν δεν είχα το χέρι μου, γιατί είναι στο τέλος, δηλαδή έχω ένα κεφάλαιο ακόμα. Δουλεύετε καθημερινά. Σχεδόν καθημερινά. Η εργασία σας είναι αυτή. Έχω το δάχτυλο εδώ. Δηλαδή, όχι, δεν έχω. Τις ιδανικές συνθήκες τις μισώ. Γιατί η ιδανική συνθήκη είναι μια παγίδα για τη δουλειά. Γιατί στην δικαιολογία να λες, δεν έχω την ιδανική συνθήκη, ας μην δουλεύεις, να σου πω για καφέ. Ιδανική συνθήκη. Εντάξει, δεν μπορώ να κάνω εγώ και το κομπρεσέρ. Αλλά απ' την άλλη, υπάρχουν και άλλα πράγματα που να κάνεις με ένα βιβλίο πέρα από τη δημιουργική απενέρνηση. Μπορεί να κάνεις διορθώσεις, μπορεί να κάνεις έρευνα, που μπορείς να τα κάνεις στο πλοίο, στο αεροπλάνο, οπουδήποτε. Η ευκολία του εγώ έχω αυτό εδώ το μαζαφλάρι, που λέγεται λάπτοπ, και μπορώ να το πάρω και να στήσω το γραφείο μου όπου θέλω, δεν υπάρχει. Είναι μεγάλη ευκολία. Σε σχέση με τους παλιούς συγγραφείς που είχαν ή να έχουν τα απλά να σημειώνουν, τρέχει και εμείς. Εγώ είμαι οπουδήποτε. Μπορώ να είμαι οπουδήποτε. Είναι η ευκολία η δικιά μας, η σύντομη συγγραφής. Που πρέπει βέβαια να ανταγωνιστούμε με τα μεγάλα ιερά έρωτα και να πρωτοτυπήσουμε αυτό που λέμε το τέλος της πρωτοτυπίας πια. Δύσκολο πολύ να πρωτοτυπήσει στην εποχή μας, έχοντας γραφτεί όλες αυτές όλα αυτά τα αριστουργήματα στο παρελθόν. Προλάβανε και μας τα πήραν, να δώσουν τα καλύτερα που λέμε. Να ρωτήσω κάτι. Όταν τελειώνετε ένα βιβλίο και να αρχίσετε το επόμενο, το έχετε τακτοποιήσει στο μυαλό σας ή σας αγχώνει τι θα γράψω, πώς θα το αρχίσω, όλα αυτά? Κάθε φορά, όταν παρατείνω ένα βιβλίο, η αίσθησή μου στην αρχή, τον πρώτο μήνα, δηλαδή εκεί τον Γενάρη-Φλεβάρη, εκεί που πέφτει περίπου η αλλαγή που λέμε τις βάρδιες, είναι από τις πιο οδυνηρές, γιατί μπαίνει το άνθρωπος, τι θα γράψω τώρα. Με ένα μαγικό τρόπο τώρα έρχεται κάτι σαν επιφύτηση αυτή την εποχή και μου έρχεται καινούργια ιδέα. Και δεν το κινητάω πια, δηλαδή φέτος, για να γράψω το βιβλίο που γράφω, προέκυψε μέσα σε μια κουβέντα. Είχα πάει μια επαγγελματική συνάντηση σε μια πολύ μεγάλη εταιρεία και αυτή η γυναίκα που μίλαγα, το αφεντικό, ας πούμε, η ιδιοκτήτρια
ιδιοκτήτρια της εταιρείας αυτής, μου ανέθεσε να γράψω ένα κείμενο για την εταιρεία της, μου αφηγήθηκε ένα κομμάτι της ζωής της. Δεν είχα αποφασίσει να γράψω και μάλιστα είχα πει ότι φέτος μπορεί να μην γράψω τίποτα. Μια χρονιά να γράψω ξεχωριστό. Την ώρα λοιπόν που μου αφηγούταν αυτό το πράγμα, την ιστορία της, την ώρα που μου άρχισε να ταξιδεύει, είναι αυτό που λέμε, είναι το κλικ, σαν η επιφύτηση. Και της λέω αυτή τη στιγμή, και την αναφέρω εδώ, είναι η πρώτη που αναφέρω στις ευχαριστίες, αυτή η κουβέντα που μου έκανε τη γυναίκα για τη ζωή της, εμένα μου έδωσε την έμπνευση να δώσω κάτι εντελώς διαφορετικό. Αλλά είναι αυτό που λέω την έμπνευση, δεν περιμένεις καμιά φορά αυτή καθ' αυτή να σου πει κάτι κάποιος, ας πούμε, για έναν κατάσκοπο και να γράψει ένα κατασκοπικό βιβλίο. Μπορεί να σου πει κάτι για έναν κατάσκοπο και αυτό να σε εμπνεύσει όλο αυτό το πράγμα και να γράψει μια απίστευτη ερωτική ιστορία. Εμπνευσμένος από αυτό. Εκεί είναι η έμπνευση. Πολλές φορές την περιορίζουμε την έμπνευση και δεν την αφήνουμε να χυθεί και σε άλλα μονοπάτια και στα άλλα ριάκια, να πάει μόνο σε ένα μέρος. Αυτό είναι λίγο το λάθος, τουλάχιστον εγώ έτσι βλέπω. Αφήνω την έμπνευση να πάει σε πολλά μέρη. Του χρόνου, ας πούμε, δεν έχω κάποια ιδέα ακόμα τίποτα. Θέλω πολύ να γράψω κάποια στιγμή μια κομμωδία, ένα βιβλίο να είναι αστείο. Δηλαδή να είναι κομμεντή, να μην είναι δραματικό όπως είναι τα περισσότερα βιβλία. Δεν ξέρω, θέλω να το κάνω. Θα δω. Μπορώ να το κάνω. Θέλω να γράψω ένα θεατρικό. Έχω στο μυαλό μου μια πολύ ωραία ιδέα. Καιρό το βασανίζω την ιδέα αυτή και θέλω να τη γράψω και θέλω να τη γράψω. Αλλά εντάξει, στο πάνω θα μπορεί να φύγω, ξέρω, να πάω στο βιβλίο και να μου πάρει το Φλεβάρι κανένα κεραυνό και να πω wow, αυτό θα το κάνω. Και να πέσω μετά μου τα πάρει. Μετά ξανά. Άκρα του τάφου. Μ' αρέσει πολύ αυτή η σκηνή. Γνωρίζετε? Κάμια ποτέ. Ναι, λοιπόν, υπάρχει κάποιος που θέλει να ρωτήσει κάτι άλλο? Όχι. Θέλω να ευχαριστήσω. Φτάσα για το τέλος, τα καλύτερα. Η δημόσια και την κοινωνική της Καλαμάτας, που με αγκάλιασε με τόση αγάπη και με φιλοξενείτε τόσο όμορφα εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χιλιαδιά μου. Θέλω να ευχαριστήσω αυτό με πολύ. Εδώ το καταπληκτικό αυτό μέρος του πρωτοβουλία Καλυπούν, που πραγματικά φαίνεται ότι κάνει πολύ ωραία δουλειά και στο λίγο που σας διάβασα και σας μελέτησα. Συνεχίστε, Νίκο. Έχεις μεγάλη κληρονομιά πίσω σου. Δεν ξέρω πόσοι είστε τώρα οι απόγονοι όλης αυτής της ιστορίας, αλλά είναι ωραίο αυτό που κάνετε και βλέπω και τα προϊόντα σας ως παλιός μπάρμαν και κοίταξε να δεις τι ωραίο που είναι. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία, ο Φώτης Νικράκος. Να ευχαριστήσω όλους τους φίλους μου Μανικούκος. Βιβλίο που είναι ο Bookmark. Και επειδή έρχομαι από τα τελευταία χρόνια από ένα φαινόμενο που μετά την πανδημία ο κόσμος έχει μάθει να αγοράζει πολλά προϊόντα από το ίντερνετ, θέλω να σας πω να στηρίζετε πολύ τις επιχειρήσεις της πόλης σας. Ένα από αυτά είναι τα βιβλιοπωλεία. Διότι τα βιβλιοπωλεία είναι εστίες πολιτισμού και για μας και για τα παιδιά μας. Αυτή η διαδικασία του πάω στο βιβλιοπωλείο, μιλάω με το βιβλιοπόλη, του βεντιάζω για ένα βιβλίο και το παίρνω και δεν απλά πατάω ένα κλικ, μου το πετάει ο courier και φεύγω, είναι μια άλλη διαδικασία. Και επειδή στα χρόνια που ήμουν συγγραφέας με λύπη, έχω δει πολλά βιβλιοπωλεία να κλείνουν και αγαπημένα βιβλιοπωλεία, αυτά κλείσανε γιατί, κυρίως. Γιατί οι ντόπιοι επιλέξαν να μην τα στηρίξουν. Όχι επειδή επιλέξαν. Γιατί δεν κατάλαβαν ότι αν δεν τα στηρίξουν θα κλείσουν, και όταν έκλεισαν βέβαια τα αποζητούσαν στον χώρο τους και στον τόπο τους το αναμένο φωτάκι του βιβλιοπωλείου, που θα μπορούσε να πας μια γόμα, μια ξύστρα. Και μετά να καζώσουν να πας στο αυτοκίνητο, να πας στην πόλη, που ήταν μπορεί να ήταν σε ένα χωριό, μπορεί να ήταν οτιδήποτε. Στηρίξτε τις επιχειρήσεις, το λέω σε όλους μου τους παρουσιάσεις, της πόλης σας. Είναι κρίμα να κλείνουν οι οικογενειακές επιχειρήσεις και απλά να αυξάνει το τζίρο κάποιων πολυεθνικών ή κάποιων δεν ξέρω τι. Όλα, όλοι έχουν μερίδιο. Στηρίξτε. Και ειδικά στο βιβλίο είναι η εποχή που να στηρίξουμε τα βιβλιοπωλεία της πόλης μας. Εγώ το κάνω, δηλαδή τα δώρα μου, όλα τα δώρα με τα Χριστούγεννα φέτος, που είναι γύρω στα 15, που να αγοράσαμε 15 βιβλία. Θα τα δώσουμε τα Χριστούγεννα και στους φίλους μας. Το βιβλίο πάντα μια πολύ σταθερή αξία, σαν δώρο. Και τα άλλα βιβλία της πόλης, και άλλα βιβλία. Έχουμε καλά βιβλιοπωλεία, αλήθεια είναι. Καλύτερα το πώς. Είναι μερικά, ναι. Το Λικούργκο έχουμε πολύ βαθιά σχέση. Έχουμε κάνει η τρίτη εκδήλωση ή η τέταρτη εκδήλωση που κάνουμε. Είναι η τέταρτη. Θα να κάνουμε την Ελλάδα, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση που θα μείνει αναπάντητη και θα στενοχωρηθείτε που δεν την κάνατε? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την καρδιά μου. Να σας πω καλά.